Αυτός, ένας μεγιστάνας δύσπιστος και αντίθετος στα Χριστούγεννα, αναζητά μια διέξοδο. Εκείνη, μια νεαρή καλλιτέχνης, υπό οικογενειακή πίεση, επινοεί έναν αραβωνιαστικό για τα Χριστούγεννα. Σε μια κοινωνική εκδήλωση, ο Δομήνικος την συναντά. Εκείνος, γνωρίζοντας ήδη την απάτη, την εκπλήσει. «Χαίρετε, είμαι ο Δομήνικος, ο αραβωνιαστικός της Λιδίας. Φαίνεται ότι έφτασα στην ώρα μου. Πριν ξεκινήσουμε την ιστορία, αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Απολαύστε την ιστορία». Ο πρωινός ήλιος φιλτράρονταν μέσα από τις ξεθοριασμένες κουρτίνες του μικρού διαμερίσματος στην πλάκα, όπου η Λιδία Σαντορίνη τελείωνε να συσκευάζει τις τελευταίες της δημιουργίες. Τα λεπτά της χέρια τακτοποιούσαν προσεκτικά κάθε εικονογράφηση σε ανακυκλωμένο χαρτί, κάθε χειροποίητο αντικείμενο που αντιπροσώπευε ώρες σχολαστικής δουλειάς. Στα 28 της χρόνια είχε μετατρέψει το ταλέντο της σε μια μικρή πηγή εισοδήματος, εμπουλώντας τα έργα της σε πολιτιστικές εκθέσεις διάσπαρτες στην πόλη. «Λιδία, έχεις σκεφτεί τι θα πεις στη θεία Μαρίκα απόψε?» Η φωνή της μητέρας της, κυρίας Σοφίας, αντίχησε από την κουζίνα, φορτωμένη με εκείνη την οικογενειακή ανησυχία που η Λιδία γνώριζε τόσο καλά. Εκείνη αναστέναξε, κλείνοντας το τελευταίο κουτί με τα προϊόντα. Η ερώτηση που δεν ήθελε να ακούσει είχε φτάσει νωρίτερα από ό,τι περίμενε. «Μαμά, το έχουμε συζητήσει αυτό. Το συζητήσαμε, αλλά δεν μου έδωσες μια αξιοπρεπή απάντηση». Η κυρία Σοφία εμφανίστηκε στην πόρτα του δωματίου, σκουπίζοντας τα χέρια της στην ανθισμένη ποδιά της. «Όλη η οικογένεια θα είναι εκεί για το χριστουγεννιάτικο δείπνο. Όλοι θα ρωτήσουν για αυτόν τον μυστηριώδη φίλο σου. Δεν μπορείς να συνεχίσεις να βρίσκεις δικαιολογίες για να μην εμφανιστεί». Η Λιδία προσποιήθηκε ότι ήταν συγκεντρωμένη στην τακτοποίηση της τσάντας της, αποφεύγοντας το διεισδυτικό βλέμμα της μητέρας της. 3 μήνες πριν, σε μια στιγμή απελπισίας, κατά τη διάρκεια των γενεθλίων της ξαδέλφης της, Φωτεινής, είχε επινοήσει έναν αραβωνιαστικό, έναν επιτυχημένο γοητευτικό άντρα και βολικά πάντα πολύ απασχολημένο με τη δουλειά του. Το ψέμα είχε γεννηθεί από την ανάγκη να ξεφύγει από τα καλοπροαίρετα, αλλά καταστροφικά σχόλια για την ερωτική της ζωή. «Ταξιδεύει για δουλειά, μαμά. Ξέρεις πώς είναι ο επιχειρηματικός κόσμος. Τι δουλειές είναι αυτές που δεν σταματούν ούτε τα Χριστούγεννα». Η κυρία Σοφία σταύρωσε τα χέρια της. «Λιδία, κόρη μου, είσαι σχεδόν 30 χρονών. Δεν είναι καθόλου ντροπή να είσαι μόνη, αλλά δεν χρειάζεται να επινοείς ιστορίες». Η καρδιά της Λιδίας σφίχτηκε. Η μητέρα της είχε δίκιο φυσικά. Αλλά πώς να εξηγήσει ότι η συνεχής πίεση, τα βλέμματα λύπησης, οι προτάσεις για να τις γνωρίσουν κάποιον είχαν γίνει ανυπόφορα. Πώς να πει ότι προτιμούσε τη μοναξιά από την αίσθηση ότι ήταν ένα σχέδιο οικογενειακής φιλανθρωπίας. «Πρέπει να φύγω, μαμά». Η έκθεση ανοίγει σε 1 ώρα. Στην άλλη άκρη της πόλης, στο 45ο όροφο ενός ουρανοξύστη στο Κολονάκι, ο Δομήνικος Ρέιντ παρατηρούσε το τοπίο του Λυκαβητού μέσα από τα τζάμια του γραφείου του. Στα 42 του χρόνια είχε χτίσει μια αυτοκρατορία που ξεκίνησε με μια μικρή εταιρεία τεχνολογίας και τώρα περιελάμβανε επενδύσεις σε δεκάδες τομείς. Το όνομά του ήταν ανάμεσα στα πιο πρμπιχαψάλη της χώρας. Η γνώμη του κινούσε τις αγορές και η παρουσία του σε κάθε κοινωνική εκδήλωση ήταν περιζήτητη. Αλλά εκείνο το πρωινό του Δεκεμβρίου, παραμονή της επίσημης έναρξης των χριστουγεννιάτικων εορτών, ο Δομήνικος ένιωθε μόνο το οικείο βάρος του κενού. «Κύριε Ρέιντ». Ο βοηθός του Ρικάρδος εμφανίστηκε στην πόρτα με μια στίβα προσκλήσεις. Έφτασαν άλλες 3 προσκλήσεις για χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις. Το φιλανθρωπικό δείπνο του Ιδρύματος Ελπίδα, το κοκτέιλ του επιχειρηματικού συλλόγου και απορρίψτε τα όλα. Ο Δομήνικος δεν γύρισε από το παράθυρο. «Αλλά κύριε, το φιλανθρωπικό δείπνο είναι απόψε. Είχατε ήδη επιβεβαιώσει την παρουσία σας. Είναι για τη συγκέντρωση χρημάτων για ανερχόμενους καλλιτέχνες». Ο Δομήνικος έκλεισε τα μάτια του. Το είχε ξεχάσει εντελώς. Κανονικά θα το ακύρωνε χωρίς δισταγμό, αλλά κάτι στη συνείδησή του τον ενοχλούσε. Ίσως ήταν η ανάμνηση της παιδικής του ηλικίας, όταν ακόμα πίστευε στη μαγεία των Χριστουγέννων, πριν οι απώλειες και οι απογοητεύσεις διαμορφώσουν τον άντρα που είχε γίνει. Εντάξει, μόνο αυτό. Ο πολυχώρος πολιτισμού,
του Δήμου Αθηναίων έσφιζε από δραστηριότητα όταν η Λιδία έφτασε για να στήσει το περίπτερό της. Η έκθεση τέχνης που προηγούνταν του φιλανθρωπικού δείπνου ήταν μια μοναδική ευκαιρία να εκθέσει τη δουλειά της σε ένα διαφορετικό κοινό. Είχε αποταμιεύσει για μήνες για να πληρώσει το τέλος συμμετοχής, στοιχηματίζοντας ότι οι πωλήσεις του τέλους του έτους θα μπορούσαν να ανακουφίσουν την οικονομική πίεση που αντιμετώπιζε η οικογένειά της. Οι εικονογραφήσεις της λεπτομερείς απεικονίσεις Ελληνίδων σε καθημερινές καταστάσεις, ζωγραφισμένες με μια τεχνική που συνδύαζε ακουαρέλα και μελάνι, σύντομα προσέλκυσαν περίεργα βλέμματα. Η Λιδία ένιωθε σαν στο σπίτι της εκεί, μιλώντας για την τέχνη της, εξηγώντας τις εμπνεύσεις της. «Τι υπέροχη δουλειά!» Μια κομψή κυρία σταμάτησε μπροστά από το περίπτερο. «Η κόρη μου θα ήθελε πολύ να είχε ένα τέτοιο πορτρέτο. Κάνετε παραγγελίες». Ενώ διαπραγματευόταν την πρώτη της πώληση της ημέρας, η Λιδία δεν πρόσεξε τον ψηλό άντρα με το σκούρο κοστούμι που παρακολουθούσε τις κινήσεις της από μακριά. Ο Δομήνικος είχε φτάσει νωρίς στην εκδήλωση, περισσότερο από συνήθεια παρά από γνήσιο ενδιαφέρον, αλλά κάτι στην ενέργεια αυτής της νεαρής καλλιτέχνης τράβηξε την προσοχή του. Την παρατηρούσε να αλληλεπιδρά με τους πελάτες. Πρόσεξε το γνήσιο πάθος με το οποίο μιλούσε για τη δουλειά της, τον τρόπο που έλαμπαν τα μάτια της όταν κάποιος έδειχνε πραγματικό ενδιαφέρον για τις δημιουργίες της. Ήτανε μια αυθεντικότητα που σπάνια έβρισκε στον κόσμο του των εταιρικών, συναντήσεων και των υπολογισμένων κοινωνικών εκδηλώσεων. «Ντομήνικε, τι έκπληξη να σε βλέπω εδώ!» Η τσιριχτή φωνή της Πατρίτσιας Μενδώνη, κοσμικής και διοργανώτριας της εκδήλωσης, διέκοψε τις παρατηρήσεις του. «Νόμιζα ότι δεν θα παρευρισκόσουν πια σε αυτές τις πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μερικές φορές είναι καλό να αλλάζεις τη ρουτίνα», απάντησε αφηρημένα, παρατηρώντας ακόμα τη Λιδία. «Α, ενδιαφέρεσαι για τη δουλειά της νεαρής καλλιτέχνης». Λιδία Σαντορίνη, αν δεν κάνω λάθος. Ταλαντούχα, αλλά ακόμα παλεύει να εδραιωθεί. Λένε ότι είναι αραβωνιασμένη με έναν πολύ επιτυχημένο επιχειρηματία, αλλά κανείς δεν τον έχει δει ποτέ. Ο Δομήνικος συνοφριώθηκε, προβληματισμένος από την περιστασιακή πληροφορία. Υπήρχε κάτι στη στάση της Λιδίας, μια λεπτή ένταση, ένα βλέμμα περιστασιακά ανήσυχο, που δεν τέριαζε με την εικόνα μιας γυναίκας ευτυχισμένης σε μια σχέση. Τότε το τηλέφωνο της Λιδίας χτύπησε δυνατά, κάνοντάς την να πεταχτεί στη μέση μιας διαπραγμάτευσης. Ο πελάτης απομακρύνθηκε, εμφανώς ενοχλημένος. Εκείνη απάντησε βιαστικά και ο Δομήνικος, ακόμα και από απόσταση, μπόρεσε να αντιληφθεί την έκφρασή της να αλλάζει από ανησυχία σε απελπισία. «Όχι, θεία Μαρικά, πραγματικά δεν μπορεί να έρθει σήμερα». «Ναι, καταλαβαίνω ότι θα θέλατε να τον γνωρίσετε». «Όχι, δεν είναι επειδή ντρέπετε την οικογένεια». Το ψέμα διαλυόταν μπροστά στα μάτια του Δομήνικου και κάτι στην έκφραση πανικού της ξύπνησε μέσα του ένα προστατευτικό ένστικτο που δεν ήξερε ότι διέθετε. Η Λιδία έκλεισε το τηλέφωνο με τα χέρια να τρέμουν. Η συζήτηση με τη θεία Μαρίκα είχε καταστροφική κατάληξη. Τώρα όλη η οικογένεια περίμενε να γνωρίσει το μυστηριώδη αραβωνιαστικό της στο χριστουγεννιάτικο δείπνο σε μόλις 5 ημέρες. Πώς είχε επιτρέψει σε ένα απλό ψέμα να μετατραπεί σε αυτή τη χιονοστιβάδα. «Με συγχωρείτε». Η ανδρική φωνή, βαθιά και ευγενική, την έκανε να σηκώσει τα μάτια. Ο άντρας μπροστά της ήταν εντυπωσιακός με έναν τρόπο που την άφησε στιγμιαία άφωνη. Ψηλός, με φαρδείς ώμους, φορώντας ένα κοστούμι που προφανώς κόστιζε περισσότερα από όσα κέρδιζε σε 6 μήνες. Τα σκούρα του μάτια την παρατηρούσαν με μια ένταση που την έκανε να νιώθει εντελώς εκτεθειμένη. «Εγώ μπορώ να σας βοηθήσω». Η Λιδία προσπάθησε να ανακτήσει την επαγγελματική της ψυχραιμία, αν και ένιωθε τα μάγουλά της να καίνε. Στην πραγματικότητα, πιστεύω ότι εγώ μπορώ να σας βοηθήσω. Ο Δομήνικος έκανε ένα μισό χαμόγελο που δεν έφτασε στα μάτια. Δεν μπόρεσα να μην παρατηρήσω την τηλεφωνική σας συνομιλία. Οι οικογενειακά προβλήματα. Το αίμα της Λιδίας πάγωσε. «Με ακούγατε?» «Συγγνώμη, δεν ήταν σκόπιμο, αλλά φάνηκε μια περίπλοκη κατάσταση». Πήρε μια από τις εικονογραφήσεις της, εξετάζοντάς την με γνήσιο ενδιαφέρον. «Η δουλειά σας είναι εξαιρετική». Η Λιδία τον παρακολούθησε να μελετά την τέχνη της. Υπήρχε κάτι στις κινήσεις του
στον τρόπο που κρατούσε το χαρτί, που υποδήλωνε κάποιον συνηθισμένο να αξιολογεί, να παίρνει σημαντικές αποφάσεις. Ευχαριστώ. Ενδιαφέρεστε για την τέχνη? Ας πούμε ότι έμαθα να αναγνωρίζω το ταλέντο. Ο Δομήνικος επέστρεψε την εικονογράφηση προσεκτικά και έμαθα επίσης να αναγνωρίζω πότε κάποιος βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Η ευθύτητα της παρατήρησης την ευνηδίασε. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάτε. Λιδία Σαντορίνη, σωστά. Άπλωσε το χέρι του. Δομήνικος Ρέιντ. Το όνομα την χτύπησε σαν γροθιά. Ακόμα και κάποιος σαν αυτήν, που ζούσε μακριά από τους επιχειρηματικούς κύκλους, γνώριζε αυτό το όνομα. Ο Δομήνικος Ρέιντ ήταν ένας θρύλος στον κόσμο των επιχειρήσεων, ένας άντρας του οποίου οι αποφάσεις επηρέαζαν την οικονομία της χώρας. Και ήταν εκεί, μπροστά της, σφίγγοντας το χέρι της σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. «Κύριε Ρέιντ», κατάπιεσε άλλο, «εγώ δεν περίμενα ότι κάποιος σαν εμένα θα ενδιαφερόταν για τη δουλειά κάποιου σαν εσένα». Η ερώτηση έφερε μια ήπια ηρωνία. Τα πιο ενδιαφέροντα εμπόδια βρίσκονται συνήθως στα πιο απροσδόκητα μέρη. Η Λιδία ένιωσε ένα μείγμα γοητείας και εκνευρισμού. Εμπόδια. Συγγνώμη, επαγγελματικός όρος. Ήθελα να πω ευκαιρίες. Ο Δομήνικος έγειρε ελαφρά το κεφάλι του. «Μπορώ να ρωτήσω για τον αραβωνιαστικό σας? Δεν εκτιμά την τέχνη?» Η άμεση ερώτηση την έκανε να πνιγεί. «Είναι πολύ απασχολημένος με τη δουλειά. Καταλαβαίνω. Ο επιχειρηματικός κόσμος μπορεί να είναι αμήλικτος». Υπήρχε κάτι στον τόνο του που υποδήλωνε κατανόηση αλλά και σκεπτικισμό. «Σε ποιον τομέα?» Η Λιδία ένιωσε παγιδευμένη. Κάθε ερώτηση την έσπροχνε πιο βαθιά στο ψέμα. «Επενδύσεις? Πιθανότατα δεν τον γνωρίζετε. Ίσως. Ο κύκλος είναι μικρότερος από ό,τι φαίνεται». Ο Δομήνικος την παρατηρούσε με εκείνη την ενοχλητική ένταση. «Πώς γνωριστήκατε? Γιατί τόσες πολλές ερωτήσεις?» Η αμυντική στάση της Λιδίας ήταν πλέον εμφανής. Επαγγελματική περιέργεια και προσωπική. Έκανε ένα βήμα πιο κοντά και εκείνη μπόρεσε να μυρίσει το διακριτικό ανδρικό άρωμά του. «Υπάρχει κάτι σε εσένα που με ιντριγκάρει». Η καρδιά της Λιδίας χτύπησε δυνατά. Η εγκύτητά του, η ένταση του βλέμματος, ο τρόπος που φαινόταν να βλέπει μέσα από τις άμυνές της. Όλα αυτά την έκαναν ταυτόχρονα να έλκεται και να τρομοκρατείται. «Κύριε Ρέιντ, εγώ...» διακόπηκε από την άφιξη ενός μεσήλικα κομψά ντυμένου άντρα. «Δομήνικε, επιτέλους!» Ο νεοφερμένος χτύπησε φιλικά την πλάτη του Δομήνικου. «Κώστας Μενδώνης, διοργανωτής της εκδήλωσης. Σε έψαχνα για να σε γνωρίσω στους κύριους δωρητές». Ο Δομήνικος δεν πήρε τα μάτια του από τη Λιδία. «Σε λίγο, Κώστα. Γνωρίζεις τη νεαρή μας καλλιτέχνη». Ο Κώστας χαμογέλασε στη Λιδία με μια καλά καλυμμένη συγκατάβαση. «Ταλαντούχα, αλλά μαθαίνει ακόμα τους κανόνες της αγοράς τέχνης. Ελπίζω να βρει έναν προστάτη σύντομα». Η ταπείνωση έκαιγε στα μάγουλα της Λιδίας. Η διαφορά μεταξύ των κόσμων της και του Δομήνικου δεν ήταν ποτέ τόσο εμφανής. Ήταν απλώς μια νεαρή καλλιτέχνης που πάλευε να επιβιώσει, ενώ εκείνος ήταν ένας άντρας που άνθρωποι όπως ο Κώστας κολακεύονταν. «Στην πραγματικότητα», είπε ο Δομήνικος ήρεμα, «σκεφτόμουν να κάνω μια εξαγορά». Τα μάτια του Κώστα άνοιξαν διάπλατα. «Πραγματικά, τι υπέροχο! Είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να κανονίσουμε μια ειδική έκπτωση». «Δεν θα χρειαστεί». Η φωνή του Δομήνικου έφερε μια ψυχρότητα που έκανε τον Κώστα να υποχωρήσει. «Προτιμώ να διαπραγματευτώ απευθείας με την καλλιτέχνη». Η Λιδία ένιωσε διχασμένη μεταξύ ευγνωμοσύνης και υποψίας. Γιατί το έκανε αυτό? Τι θα μπορούσε να θέλει ένας άντρας σαν το Δομήνικο Ρέιντ από αυτήν? «Λοιπόν, εγώ πρέπει να κυκλοφορήσω». Ο Κώστας απομακρύνθηκε εμφανώς άβολα. «Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό», είπε η Λιδία χαμηλόφωνα όταν έμειναν ξανά μόνοι. «Να κάνω τι? Να με προστατεύεις? Να υπερασπίζεσαι τη δουλειά μου? Ξέρω να φροντίζω τον εαυτό μου». Ο Δομήνικος χαμογέλασε. Αυτή τη φορά ένα γνήσιο χαμόγελο που μεταμόρφωσε εντελώς το πρόσωπό του. «Είμαι σίγουρος ότι ξέρεις. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να το κάνεις μόνη σου». Η απροσδόκητη καλοσύνη την αφόπλησε εντελώς. «Γιατί είσαι ευγενικός μαζί μου?
ίσως γιατί αναγνωρίζω κάτι οικείο. Την αίσθηση ότι είσαι μόνος σε έναν κόσμο που δεν σε καταλαβαίνει, έβγαλε μια επαγγελματική κάρτα από την τσέπη του. Το φιλανθρωπικό δείπνο είναι απόψε. Θα είσαι με εκεί. Η Λιδία κούνησε το κεφάλι της. Δεν μπορώ να πληρώσω το εισιτήριο. Όλοι οι καλλιτέχνες που συμμετέχουν είναι καλεσμένοι. Δεν το ήξερες. Έβαλε την κάρτα δίπλα στις εικονογραφήσεις της. Θα ήταν μια ευκαιρία να γνωρίσεις πιθανούς πελάτες. Εκείνη κοίταξε την κάρτα, μετά εκείνον. Γιατί το κάνεις αυτό? Επειδή πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία. Ή ίσως μια πρώτη πραγματική ευκαιρία. Ο Δομήνικος δίστασε για μια στιγμή. Και επειδή έχω την εντύπωση ότι ο μυστηριώδης αραβωνιαστικός σου δεν είναι η μόνη περίπλοκη ιστορία εδώ. Πριν προλάβει η Λιδία να απαντήσει, το τηλέφωνο της χτύπησε ξανά. Το όνομα μαμά αναβόσβηνε στην οθόνη. «Απάντησε», είπε ο Δομήνικος απαλά. «Περιμένω». Με χέρια που έτρεμαν απάντησε. «Γεια σου μαμά. Λιδία αγάπη μου, μόλις μίλησα με τη Μαρίκα. Είναι τόσο ενθουσιασμένη που θα γνωρίσει τον αραβωνιαστικό σου. Υποσχέθηκε να φτιάξει εκείνο το γλυκό που λατρεύεις. Και ο Γιάννης θέλει να μιλήσει μαζί του για δουλειές. Είσαι σίγουρη ότι θα καταφέρει να έρθει?» Η Λιδία έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας το βάρος του ψέματος. «Μαμά, εγώ, γιατί αν δεν έρθει θα είναι πολύ περίεργο. Όλοι το σχολιάζουν ήδη. Η ξαδέλφη Σοφία είπε ακόμη ότι ίσως να τα έχεις επινοήσει όλα. Τα λόγια της μητέρας της ήταν σαν χαστούκι». Η Λιδία άνοιξε τα μάτια της και συνάντησε το συμπονετικό βλέμμα του Δομήνικου. Για μια τρελή στιγμή σκέφτηκε, όχι, ήταν τρέλα. «Πρέπει να φύγω, μαμά. Θα τα πούμε αργότερα». «Λιδία, είσαι καλά? Η φωνή σου είναι παράξενη». «Είμαι μια χαρά». «Αντίο». Έκλεισε το τηλέφωνο και έμεινε σιωπηλή, κοιτάζοντας τα χέρια της. 5 μέρες μέχρι τα Χριστούγεννα, παρατήρησε ο Δομήνικος αδιάφορα. «Πώς? Δεν ήταν δύσκολο να το συμπεράνω», έγειρε ελαφρά. «Ξέρεις, Λιδία, μερικές φορές οι πιο απίθανες λύσεις είναι οι μόνες που λειτουργούν». Εκείνη τον κοίταξε επίμονα, προσπαθώντας να αποκρυπτογραφήσει τι υπενισόταν. «Τι εννοείς?» «Θα τα πούμε απόψε». Ο Δομήνικος έκανε ένα βήμα πίσω. «Και Λιδία, πάρε αυτή την κάρτα. Ίσως τη χρειαστείς». Εκείνος απομακρύνθηκε, αφήνοντας την μόνη με την καρδιά της να χτυπά ασταμάτητα και μια ενοχλητική αίσθηση ότι η ζωή της επρόκειτο να αλλάξει εντελώς. Η αίθουσα του ξενοδοχείου, Μεγάλη Βρετανία, έλαμπε με κρυστάλλινους πολυελαίους και κομψές χριστουγεννιάτικες συνθέσεις. Η Λιδία τακτοποίησε νευρικά το απλό μαύρο φόρεμα που είχε δανειστεί από την ξαδέρφη. Της το μόνο ρούχο στην ντουλάπα της που ήταν εξ αποστάσεως κατάλληλο για αυτό το περιβάλλον. Ένιωθε σαν απατεώνας, περιτριγυρισμένη από γυναίκες με επώνυμα φορέματα και άντρες των οποίων τα ρολόγια κόστιζαν περισσότερα από το ετήσιο εισόδημά της. «Λιδία», η οικία φωνή την έκανε να γυρίσει. Η Πατρίτσια Μενδώνη πλησίαζε με ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια. «Χαίρομαι που κατάφερες να έρθεις. Ο φίλος σου δεν μπόρεσε να σε συνοδεύσει». Η Λιδία άρχισε να επαναλαμβάνει την πρόβα δικαιολογίας όταν ένα σταθερό χέρι άγγιξε την πλάτη της. «Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αγάπη μου». Η βαθιά φωνή του Δομήνικου την έκανε να ανατριχιάσει. Η κίνηση ήταν αδύνατη. Η Λιδία γύρισε με το στόμα ανοιχτό. Ο Δομήνικος ήταν εκεί, άψογος σε ένα σμόκιν που έμοιαζε να είχε φτιαχτεί κατά παραγγελία, χαμογελώντας σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. «Δομήνικος Ρέιντ», άπλωσε το χέρι του στην Πατρίτσια που έμοιαζε να είχε καταπιεί τη γλώσσα της. Ο αραβωνιαστικός της Λιδίας. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Η Πατρίτσια κοίταζε ένα λάξ μεταξύ τους, προσπαθώντας σαφώς να επεξεργαστεί την πληροφορία. Η Λιδία ένιωθε σαν να βρισκόταν σε ένα όνειρο ή εφιάλτη. Τι έκπληξη! Η Πατρίτσια βρήκε επιτέλους τη φωνή της. «Δεν είχα ιδέα ότι εσείς...» «Πότε έγινε αυτό?» «Πριν από μερικούς μήνες», απάντησε ήρεμα ο Δομήνικος, περνώντας το χέρι του γύρω από τη μέση της Λιδίας με μια φυσικότητα που την έκανε να τρέμει. «Προτιμήσαμε να κρατήσουμε διακριτικότητα στην αρχή». Φυσικά», η Πατρίτσια ακόμα έμοιαζε σοκαρισμένη. «Λοιπόν, τι υπέροχο. Πρέπει να το πω σε όλους. Εννοώ να χαιρετήσω άλλους καλεσμένους. Με συγχωρείτε». Απομακρύνθηκε γρήγορα, σαφώς ανυπόμονη να διαδώσει την είδηση.
Η Λιδία παρέμεινε ακίνητη, επεξεργαζόμενη τι είχε μόλις συμβεί. «Τρελάθηκες», ψιθύρισε όταν έμειναν μόνοι. «Πιθανώς». Ο Δομήνικος την οδήγησε σε μια πιο απομονωμένη γωνιά. «Αλλά φαινόσουν να χρειάζεσαι βοήθεια. Δεν ζήτησα τη βοήθειά σου». «Όχι, αλλά την χρειαζόσουν». Την κοίταξε με εκείνη την ενοχλητική ένταση. «Εκτός αν προτιμάς να εξηγήσεις σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, γιατί επινόησες έναν αραβωνιαστικό». Η Λιδία ένιωσε τα μάγουλά της να καίνε. «Πώς ήξερες ότι είχα...» Δεν ήταν δύσκολο να το συμπεράνω. Οι αόριστες απαντήσεις σου, η νευρικότητα, ο τρόπος που απέφευγες τις λεπτομέρειες. Ο Δομήνικος πήρε 2 ποτήρια σαμπάνια από έναν σερβιτόρο που περνούσε. «Και το γεγονός ότι πανικοβλήθηκες όταν τηλεφώνησε η θεία σου. Με άκουγες». «Παρατηρούσα». «Είναι διαφορετικό». Της πρόσφερε ένα ποτήρι. «Και τώρα που αναλάβαμε δημόσια αυτή τη διευθέτηση, πρέπει να μιλήσουμε για τις λεπτομέρειες». Η Λιδία πήρε το ποτήρι με χέρια που έτρεμαν. «Μα αυτό είναι τρέλα. Δεν με γνωρίζεις. Γιατί θα το έκανες αυτό?» Ο Δομήνικος έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή, κοιτάζοντας τη σαμπάνια στο ποτήρι του. «Ίσως γιατί αναγνωρίζω την απελπισία. Την αίσθηση ότι είσαι περικυκλωμένος από προσδοκίες που δεν μπορείς να εκπληρώσεις». Υπήρχε κάτι στη φωνή του, μια ευαλωτότητα που αντιτίθεται στην αυτοπεποίθησή του. Η Λιδία τον μελέτησε πιο προσεκτικά, παρατηρώντας τις λεπτές γραμμές γύρω από τα μάτια του, την σχεδόν ανεπαίσθητη ένταση στους ώμους του. «Μιλάς σαν να ξέρεις γιατί πράγμα μιλάς». «Ξέρω», έπιε μια γουλιά σαμπάνια. «Η οικογένειά μου είχε επίσης προσδοκίες. Ιδιαίτερα αυτή την εποχή του χρόνου. Είχε». Η σιωπή του ήταν εύγλωτη. Η Λιδία συνειδητοποίησε ότι είχε αγγίξει κάτι οδυνηρό. «Πέθαναν», είπε τελικά, η φωνή του προσεκτικά ελεγχόμενη. «Οι γονείς μου πριν από 15 χρόνια». Παραμονή Χριστουγέννων. Ο αέρας βγήκε από τους πνεύμονες της Λιδίας. «Ο Τσεστιλό, Δομήνικε, λυπάμαι πολύ». Ατύχημα αυτοκινήτου επιστρέφοντας από ένα οικογενειακό δείπνο. Δεν την κοίταζε, εστιάζοντας το βλέμμα του σε κάποιο μακρινό σημείο. Έκτοτε τα Χριστούγεννα έχουν γίνει απλώς μία ημερομηνία στο ημερολόγιο. Η Αποκάλυψη εξηγούσε πολλά. Τη μοναξιά που είχε παρατηρήσει σε αυτόν, τον τρόπο που φαινόταν εκτοπισμένος ακόμη και μέσα σε αυτό το κοινωνικό περιβάλλον, την ψυχρότητα με την οποία μιλούσε για τις γιορτές. «Γι' αυτό δεν ήθελες να έρθεις σήμερα. Γι' αυτό συνήθως αποφεύγω οτιδήποτε σχετίζεται με τα Χριστούγεννα». Τελικά την κοίταξε. «Αλλά κάτι σε εσένα, δεν ξέρω. Ίσως είναι ο τρόπος που αγωνίζεσαι για την οικογένειά σου, ακόμα και όταν σε πιέζουν. Είναι κάτι που δεν έχω πια». Η Λιδία ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. «Δομήνικε, Λιδία Σαντορίνη». Μια τσιριχτή φωνή διέκοψε τη στιγμή. Μια ξανθιά γυναίκα, υπερβολικά μακιγιαρισμένη και καλυμμένη με κοσμήματα, πλησίαζε με ένα αρπακτικό χαμόγελο. «Φωτεινή Οικονόμου, δημοσιογράφος κοινωνικών θεμάτων, πρέπει να μιλήσουμε». Η Λιδία αναγνώρισε αμέσως το όνομα. Η Φωτεινή Οικονόμου ήταν γνωστή για τα κακόβουλα κουτσομπολιά της και για την καταστροφή φημών με την ίδια ευκολία που διάλεγε το βερνίκι των νυχιών της. «Στην πραγματικότητα», παρενέβη ο Δομήνικος, «φεύγαμε». Αλλά πρέπει να μιλήσω για αυτό το μυστικό ειδήλιο», επέμεινε η Φωτεινή. «Οι αναγνώστες μας θα ενθουσιαστούν». «Πώς γνωριστήκατε?» «Πόσο καιρό είστε μαζί?» «Πότε θα γίνει ο γάμος?» «Κανένα σχόλιο», είπε ψυχρά ο Δομήνικος. «Αλλά κύριε Ρέιντ, το κοινό έχει το δικαίωμα να γνωρίζει». Ένας από τους πιο περιζήτητους επιχειρηματίες της χώρας, δεσμευμένος με μια άγνωστη καλλιτέχνη, η Φωτεινή σχεδόν έσταζε από ενθουσιασμό. «Είναι μια ιστορία που αξίζει να υποθεί». Η Λιδία ένιωσε την ταπείνωση να καίει στο στήθος της. «Άγνωστη καλλιτέχνης», οι λέξεις αντιχούσαν σαν χαστούκι. «Με συγχωρείτε», μουρμούρισε απομακρυνόμενη γρήγορα. Ο Δομήνικος την πρόλαβε στη βεράντα, όπου ανέπνεε τον νυχτερινό αέρα, προσπαθώντας να ηρεμήσει. «Μην της δίνεις σημασία», είπε απαλά. «Εύκολο να το λες εσύ». Η Λιδία γύρισε για να τον αντιμετωπίσει. «Δεν είσαι εσύ η άγνωστη καλλιτέχνης που έπιασε το μεγάλο ψάρι. Έτσι με βλέπεις. Σαν ένα μεγάλο ψάρι». Η ερώτηση την αευνηδίασε. «Εγώ, όχι. Δεν είναι αυτό». «Τότε τι είναι?» Η Λιδία δίστασε, παλεύοντας να βρει τις λέξεις. «Είσαι ο Δομήνικος Ρέιντ». «Εγώ είμαι... Κάνεις λάθος».
πλησίασε και εκείνη μπόρεσε να δει την ειλικρίνειά του στα μάτια του. Είσαι κάποιος που μεταμόρφωσε τον πόνο σε τέχνη. Κάποιος που φροντίζει την οικογένειά του ακόμα και όταν τον πνίγουν. Κάποιος που έχει το θάρρος να ονειρεύεται ακόμα και όταν όλα φαίνονται αδύνατα. Πώς μπορείς να ξέρεις όλα αυτά? Επειδή σε παρατηρούσα σήμερα, τον τρόπο που μιλούσες για τη δουλειά σου, πώς συμπεριφερόσουν στους ανθρώπους, πώς αντιμετώπισες εκείνη την αδύνατη κατάσταση με την οικογένειά σου. Ο Δομήνικος άγγιξε απαλά το πρόσωπό της. Και επειδή αναγνωρίζω κάποιον που, όπως και εγώ, έμαθε να επιβιώνει μόνος του, η οικειότητα της χειρονομίας, των λόγων, την έκανε να νιώσει εκτεθειμένη με έναν τρόπο που ξεπερνούσε το φυσικό. «Δομήνικε, αυτό είναι τρέλα. Δεν γνωριζόμαστε». «Όχι, αλλά ίσως μπορούμε», αποσύρθηκε ελαφρά. 5 μέρες μέχρι τα Χριστούγεννα. Η οικογένειά σου περιμένει να γνωρίσει τον αραβωνιαστικό σου. Δεν μπορείς να το εννοείς. Το εννοώ απολύτως. Υπήρχε μια αποφασιστικότητα στη φωνή του που την τρόμαξε. Χρειάζεσαι έναν πιστικό αραβωνιαστικό. Χρειάζομαι έναν λόγο για να μην περάσω άλλα Χριστούγεννα σύντεν μόνος στο σπίτι, αποφεύγοντας αναμνήσεις. Η Λιδία τον μελέτησε, ψάχνοντας για σημάδια ότι αυτό ήταν κάποιο είδος σκληρού αστείου, αλλά το μόνο που έβλεπε ήταν ένας άντρας τόσο χαμένος όσο και εκείνη, προσφέροντας μια εξίσου απελπισμένη λύση. «Και μετά?» ρώτησε χαμηλόφωνα. «Μετά θα δούμε». Ο Δομήνικος άπλωσε το χέρι του. «Τι λες, Λιδία Σαντορίνη? Θα το κάνεις αυτό μαζί μου?» Κοίταξε το απλωμένο χέρι, γνωρίζοντας ότι το να δεχτεί θα άλλαζε τα πάντα. Αλλά όταν σκέφτηκε να αντιμετωπίσει άλλες 5 μέρες ψέματα, να δει την απογοήτευση στα μάτια της οικογένειάς της όταν η αλήθεια αναπόφευκτα θα έβγαινε στην επιφάνεια, το χέρι του Δομήνικου φάνηκε σαν σανίδα σωτηρίας. 5 μέρες, επανέλαβε. 5 μέρες. Η Λιδία πήρε μια βαθιά ανάσα και έβαλε το χέρι της στο δικό του. Το διαμέρισμα της οικογένειας Σαντορίνη στην πλάκα ήταν μικρό, αλλά φιλόξενο, με φωτογραφίες στους τοίχους και τη μυρωδιά της κανέλας στον αέρα. Η Λιδία ένιωθε τα νεύρα της τεντωμένα ενώ ανέβαινε τις σκάλες με τον Δομήνικο στο πλευρό της. Είχαν περάσει το πρωί κάνοντας πρόβες για τις λεπτομέρειες της φανταστικής τους σχέσης, πώς γνωρίστηκαν, πόσο καιρό έβγαιναν, αόριστα μελλοντικά σχέδια, αλλά τίποτα δεν την είχε προετοιμάσει να τον δει στον πραγματικό της κόσμο. «Αναπνοή», μουρμούρισε ο Δομήνικος όταν εκείνη δίστασε μπροστά στην πόρτα. «Όλα θα πάνε καλά. Η μητέρα μου θα σε ανακρίνει σαν να είναι από την αντιτρομοκρατική υπηρεσία», ψιθύρισε η Λιδία πίσω. «Και ο πατέρας μου θα θέλει να μάθει τα σχέδιά σου για το μέλλον. Και η αδερφή μου, Λιδία», άγγιξε απαλά τον μπράτσο της. «Αντιμετωπίζω νευρικούς επενδυτές και εχθρικούς μετόχους καθημερινά. Νομίζω ότι μπορώ να επιβιώσω από την οικογένειά σου». Η πόρτα άνοιξε πριν προλάβει να χτυπήσει. «Λιδία! Και αυτός πρέπει να είναι ο διάσημος Δομήνικος». Η κυρία Σοφία εμφανίστηκε με μια ανθισμένη ποδιά και ένα χαμόγελο που φώτιζε ολόκληρο το πρόσωπο. «Περάστε, περάστε». «Τι όμορφος άντρας, κόρη μου». «Μαμά!» Η Λιδία ένιωσε τα μάγουλά της να καίνε. «Χαίρομαι πολύ, κυρία Σοφία». Ο Δομήνικος φίλησε το χέρι της μεγαλύτερης γυναίκας με μια φυσική κομψότητα. «Ευχαριστώ που με φιλοξενείτε στο σπίτι σας». Η Λιδία παρακολούθησε, γοητευμένη, πώς μεταμορφωνόταν. Η επιχειρηματική ψυχρότητα εξαφανίστηκε εντελώς, αντικαταστάθηκε από μια γνήσια γοητεία που έκανε τη μητέρα της να λιώσει κυριολεκτικά. «Τι εκπαίδευση! Λιδία, δεν μου είπες ότι ήταν τόσο υπότης». Η κυρία Σοφία οδήγησε το Δομήνικο μέσα. «Καθίστε, καθίστε». «Καφέ, χυμό, μπύρα». «Ο καφές θα ήταν τέλειος και όχι πολύ γλυκό», πρόσθεσε η Λιδία αυτόματα, θυμούμενη μια παρατήρηση που είχε κάνει στο δείπνο της παραμονής. Ο Δομήνικος την κοίταξε έκπληκτος και εκείνη συνειδητοποίησε ότι είχε αποκαλύψει μια οικειότητα που δεν έπρεπε. Αλλά χαμογέλασε, ένα μικρό και γνήσιο χαμόγελο που την έκανε να νιώσει παράξενα μέσα της. «Τι καλή μνήμη», είπε χαμηλόφωνα. «Έτσι λειτουργεί όταν νοιαζόμαστε», σχολίασε η κυρία Σοφία γεμίζοντας μια κούπα. Η Λιδία ήταν πάντα προσεκτική στις λεπτομέρειες των ανθρώπων που αγαπά. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν φορτωμένη με νόημα. Η Λιδία απέφυγε το βλέμμα του Δομήνικου,
προσποιούμενη ότι ενδιαφερόταν για τα χριστουγεννιάτικα στολίδια που η μητέρα της είχε σκορπίσει στο δωμάτιο. «Πού είναι όλοι?» ρώτησε προσπαθώντας να αλλάξει θέμα. «Ο πατέρας σου πήγε να αγοράσει τα τελευταία πράγματα για αύριο και η Μαρίνα έρχεται μετά. Παιδιά, η κυρία Σοφία κάθισε στην αγαπημένη της πολυθρόνα. Δομήνικε, πες μου πώς γνωριστήκατε πραγματικά». Η Λιδία είναι πολύ συγκρατημένη με αυτές τις λεπτομέρειες. Η Λιδία ένιωσε τον πανικό να ανεβαίνει από το λαιμό της, αλλά ο Δομήνικος απάντησε με φυσικότητα, σε μια έκθεση τέχνης. «Ήμουν γοητευμένος από τη δουλειά της πριν καν τη γνωρίσω προσωπικά». Κοίταξε τη Λιδία με μια ένταση που σχεδόν την έκανε να πιστέψει ότι ήταν αλήθεια. Υπάρχει κάτι στον τρόπο που βλέπει τον κόσμο, είναι αδύνατο να το αγνοήσεις. «Α, τι ρομαντικό», αναστέναξε η κυρία Σοφία. «Και τα σχέδια για το γάμο?» «Η Λιδία δεν θέλει να μας πει τίποτα. Εξακολουθούμε να καθορίζουμε τις λεπτομέρειες», απάντησε διπλωματικά ο Δομήνικος. «Θέλουμε να είναι τέλειος». Ο ήχος βημάτων στις σκάλες ανακοίνωσε την άφιξη της Μαρίνας, της αδερφής της Λιδίας, συνοδευόμενης από τα δύο μικρά παιδιά της. Η γυναίκα σταμάτησε στην πόρτα, σαφώς εντυπωσιασμένη από την παρουσία του Δομήνικου. «Θεέ μου, Λιδία, δεν το υπερέβαλες», ψιθύρισε πολύ δυνατά. «Μαρίνα», διαμαρτυρήθηκε η Λιδία. «Τι έγινε? Είναι απλώς ένα κομπλιμέντο». Η Μαρίνα πλησίασε απλώνοντας το χέρι της. «Είμαι η Μαρίνα, μεγαλύτερη και πιο όμορφη αδερφή. Η χαρά είναι δική μου», χαμογέλασε ο Δομήνικος, αλλά η Λιδία παρατήρησε ότι το χαμόγελο δεν έφτασε στα μάτια του. Υπήρχε κάτι στην παρουσία των παιδιών που τον ενοχλούσε. «Θείε Δομήνικε!» Ο μικρότερος από τους άντρες, μόλις 4 ετών, έτρεξε κατευθείαν προς αυτόν. Η μαμά είπε ότι θα παντρευτεί στη θεία Λιδία. Ο Δομήνικος ήταν εμφανώς τεταμένος όταν το αγόρι ανέβηκε στο πόδι του. Η Λιδία είδε τα χέρια του να τρέμουν ελαφρά πριν απομακρύνει απαλά το παιδί. «Γαβριήλ, άσε τον θείο Δομήνικο ήσυχο», είπε αφηρημένα η Μαρίνα. «Δεν είναι συνηθισμένος με τα παιδιά». «Γιατί όχι?» ρώτησε ο Γαβριήλ με την ομή περιέργεια των μικρών. «Δεν έχεις παιδιά? Δεν σου αρέσουν τα παιδιά? Θα κάνεις μωρά με τη θεία Λιδία?» «Γαβριήλ!» Η Λιδία σηκώθηκε, συνειδητοποιώντας την αυξανόμενη δυσφορία του Δομήνικου. «Τι θα έλεγες να δείξεις τα καινούργια σου παιχνίδια στη μαμά?» Αλλά το αγόρι ήταν αποφασισμένο. «Ο φίλος μου ο Πέτρος είπε ότι όταν οι μεγάλοι παντρεύονται, κάνουν μωρά. Εσείς θα κάνετε μωρά». Ο Δομήνικος σηκώθηκε απότομα, ρίχνοντας την κούπα του καφέ. Το σκούρο υγρό απλώθηκε στο χαλί, αλλά δεν φάνηκε να το έχει παρατηρήσει καν. «Με συγχωρείτε», μουρμούρισε, κατευθυνόμενος γρήγορα προς το μπαλκόνι. Μια αμήχανη σιωπή εγκαταστάθηκε στο δωμάτιο. Η Μαρίνα πήρε τον Γαβριήλ στην αγκαλιά της, εμφανώς αμήχανα. «Συγγνώμη, Λιδία, δεν ήξερα ότι αυτός δεν ήταν δικό σου λάθος». Η Λιδία κοίταξε προς την κατεύθυνση του μπαλκονιού, όπου μπορούσε να δει τη τεταμένη σιλουέτα του Δομήνικου. «Πρόσεχε τον για 1 λεπτό». Τον βρήκε στο μικρό μπαλκόνι, με τα χέρια ακουμπισμένα στο στήθος, κοιτάζοντας τη μακρινή θάλασσα. Η αναπνοή του ήταν ακανόνιστη. «Ντομήνικε». «Συγγνώμη», είπε χωρίς να γυρίσει. «Δεν θα έπρεπε να είχα αντιδράσει έτσι. Τι συνέβη εκεί μέσα?» Έμεινε σιωπηλός για τόσο πολύ που εκείνη σκέφτηκε ότι δεν θα απαντούσε. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή του ήταν φορτωμένη με έναν πόνο που δεν είχε ακούσει πριν. «Η Κλάρα ήθελε παιδιά. Κλάρα, η πρώην αραβωνιαστικιά μου». Γύρισε να την αντιμετωπίσει και η Λιδία είδε μια ομή ευαλωτότητα στα μάτια του. «Ήμασταν μαζί για 5 χρόνια. Θα παντρευόμασταν την Άνοιξη μετά το ατύχημα». Η Λιδία ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. «Τι συνέβη?» «Αφού πέθαναν οι γονείς μου, εγώ άλλαξα. Έκλεισα τον εαυτό μου. Εκείνη προσπάθησε να με βοηθήσει, αλλά ήμουν πολύ χαμένος στον ίδιο μου τον πόνο». Ο Δομήνικος πέρασε το χέρι του από τα μαλλιά του. Ήθελε να χτίσει μια οικογένεια, να κάνει παιδιά, να δημιουργήσει νέες παραδόσεις για να αντικαταστήσει αυτές που είχα χάσει. Αλλά δεν μπορούσα. Η ιδέα να δημιουργήσω ένα παιδί, να είμαι υπεύθυνος για κάποιον τόσο εύθραυστο. Αφού είδα πώς μπορεί να αλλάξει η ζωή σε 1 δευτερόλεπτο, την άφησες να φύγει. Με άφησε. Και είχε δίκιο να το κάνει. Κοίταξε τα χέρια του. Εκείνο το αγόρι εκεί μέσα, κάνοντας σχέδια για το μέλλον με τόση αθωότητα, μου θύμισε όλα όσα δεν μπορώ να δώσω. Η Λιδία πλησίασε, βάζοντας το χέρι της πάνω στο δικό του στο στήθος.
Δομήνικε, δεν μπορείς να ζεις φοβούμενος αυτό που μπορεί να συμβεί. Δεν είναι φόβος, είναι ρεαλισμός. Είναι φόβος, επέμεινε απαλά. Και καταλαβαίνω. Το να χάνουμε τους ανθρώπους που αγαπάμε μας διδάσκει ότι η ζωή είναι εύθραυστη, αλλά μας διδάσκει επίσης πόσο πολύτιμη είναι κάθε στιγμή. Την κοίταξε με μία ένταση που την έκανε να τρέμει. Πώς καταφέρνεις να έχεις τόση ελπίδα? Επειδή η εναλλακτική είναι να τα παρατήσεις εντελώς. Η Λιδία κράτησε το χέρι του πιο σταθερά. Και κοίτα που σε έφερε αυτό, μόνος, αποφεύγοντας οτιδήποτε μπορεί να σε κάνει να νιώσεις αληθινά. Και εσύ, ο Δομήνικος γύρισε το χέρι του για να πλέξει τα δάχτυλα με τα δικά της. Γιατί επινόησες έναν αραβωνιαστικό. Ποιος είναι ο φόβος σου? Η ερώτηση τη χτύπησε σαν γροθιά. Εγώ δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Ξέρω ότι ξέρεις. Υπάρχει κάτι που δεν μου λες. Κάποιος λόγος να προτιμάς ένα ψέμα από το να εκτεθείς αληθινά. Η Λιδία ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια της. Πώς κατάφερε να βλέπει μέσα της με τόση ευκολία? Λιδία! Ντομήνικε! Η φωνή της κυρίας Σοφίας τους διέκοψε. Ελάτε να δοκιμάσετε το γαλακτομπούρεκο! Αντάλλαξαν ματιές, η στιγμή φορτωμένη με μια επικίνδυνη οικειότητα. Τα χέρια τους ήταν ακόμα πλεγμένα και η Λιδία συνειδητοποίησε ότι κανείς από τους δύο δεν έκανε κίνηση να απομακρυνθεί. Λιδία, ο Δομήνικος ψιθύρισε το όνομά της σαν εξομολόγηση. «Ξέρω», απάντησε κατανοώντας απόλυτα αυτό που δεν έλεγε. Αυτό που είχε ξεκινήσει ως φάρσα γινόταν επικίνδυνα αληθινό. Και οι δύο ήξεραν ότι μετά από εκείνη τη στιγμή κοινοποιημένης ευαλωτότητας δεν θα υπήρχε τρόπος να γυρίσουν πίσω. Όταν τελικά μπήκανε μέσα, χέρι-χέρι και με μια νέα οικειότητα μεταξύ τους, η κυρία Σοφία χαμογέλασε σαν να είχε δει ακριβώς αυτό που περίμενε να δει. «Τώρα ναι», μουρμούρισε στη Μαρίνα. «Τώρα μοιάζουν με ένα αληθινό ζευγάρι». Η πρωινή της 23 Δεκεμβρίου ξημέρωσε συννεφιασμένη. Αλλά η Λιδία ξύπνησε με μια παράξενη αίσθηση ευτυχίας. Τις τελευταίες 3 ημέρες, ο Δομήνικος είχε γίνει μια σταθερή παρουσία στη ζωή της. Δείπνα με την οικογένεια, βόλτες στην παραλία, συζητήσεις που εκτείνονταν μέχρι τα ξημερώματα. Η γραμμή μεταξύ φάρσας και πραγματικότητας γινόταν επικίνδυνα λεπτή. Το τηλέφωνο της χτύπησε ενώ ετοίμαζε καφέ. Ο άγνωστος αριθμός την έκανε να διστάσει πριν απαντήσει. «Λιδία Σαντορίνη. Εδώ Φωτεινή Οικονόμου, από την εφημερίδα». Το αίμα της Λιδίας πάγωσε. «Πώς βρήκατε τον αριθμό μου?» «Αγάπη μου, έχω πηγές». Η φωνή της δημοσιογράφου ήταν γλυκιά, σαν δηλητηριώδες μέλι. «Πρέπει να μιλήσουμε. Είναι για τη σχέση σας με τον Δομήνικο Ρέιντ?» «Δεν έχω τίποτα να πω. Είμαι σίγουρη ότι έχεις. Κυρίως για τις αντιφάσεις που βρήκα». Η Φωτεινή έκανε μια δραματική παύση. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι κανείς στον κοινωνικό του κύκλο δεν σε έχει ακούσει ποτέ πριν από τη Δευτέρα. Ή ότι ακύρωσε ένα πολύ σημαντικό ραντεβού τη Δευτέρα για να είναι σε μια έκθεση τέχνης που συμπτωματικά ήταν εκεί που εξέθετες. Η Λιδία ένιωσε τον πανικό να ανεβαίνει από το λαιμό της. «Εγώ και έχει κι άλλα. Μίλησα με μια πηγή πολύ κοντά στην οικογένεια Ρέιντ, κάποιον που γνώριζε τον Δομήνικο πριν από το ατύχημα που σκότωσε τους γονείς του. Η φωνή της Φωτεινής ήταν φορτωμένη με κακία. Ήξερες ότι ήταν ήδη αραβωνιασμένος πριν και ότι τελείωσε τη σχέση ακριβώς επειδή δεν μπορούσε να δεσμευτεί συναισθηματικά. «Τι θέλετε?» ρώτησε η Λιδία, η φωνή της τρεμουλιαστή. «Την αλήθεια, και θα μου τη δώσεις ή θα την ανακαλύψω μόνη μου. Και όταν την ανακαλύψω, η ιστορία που θα πω μπορεί να μην είναι πολύ ευνοϊκή για κανέναν από εσάς». Η κλήση τελείωσε, αφήνοντας τη Λιδία με τα χέρια να τρέμουν. «Κάλεσε αμέσως τον αριθμό του Δομήνικου». «Καλημέρα, αγάπη μου», απάντησε και η γνήσια στοργή στη φωνή του έκανε την καρδιά της να σφίξει. «Δομήνικε, έχουμε ένα πρόβλημα». Μια ώρα αργότερα συναντήθηκαν στο γραφείο του. Η Λιδία δεν είχε βρεθεί ποτέ εκεί πριν και η πανοραμική θέα της πόλης την άφησε στιγμιαία άφωνη. Αλλά η σκοτεινή έκφραση του Δομήνικου την έφερε γρήγορα πίσω στην πραγματικότητα. «Η Φωτεινή Οικονόμου είναι γνωστή για την καταστροφή φημών», είπε, σερβίροντας καφέ και στους δύο. «Αν έρευνα είναι επειδή μυρίστηκε μια μεγάλη ιστορία. Ανέφερε κάποιον κοντά στην οικογένειά σου, κάποιον που σε γνώριζε πριν από το ατύχημα». Ο Δομήνικος πάγωσε με την κούπα στα μισά του δρόμου. «Η
είπε κανένα όνομα. Όχι, αλλά η Λιδία δίστασε. Δομήνικε, ήξερε για την Κλάρα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Ο Δομήνικος έβαλε την κούπα στο τραπέζι με υπερβολική προσοχή. Η Κλάρα δεν θα μιλούσε σε δημοσιογράφους. Είσαι σίγουρος? Δεν απάντησε, το οποίο ήταν αρκετή απάντηση. Υπάρχει κάτι που δεν μου έχεις πει? Ρώτησε χαμηλόφωνα η Λιδία. Ο Δομήνικος σηκώθηκε, περπατώντας μέχρι το παράθυρο. Η Κλάρα δεν με άφησε απλώς. Είναι παντρεμένη τώρα με τον Εδουάρδο Μενδώνη. Το όνομα έκανε τη Λιδία να πνιγεί. Ο Εδουάρδος Μενδώνης ήταν ένας από τους μεγαλύτερους επιχειρηματικούς αντιπάλους του Δομήνικου. Είχε διαβάσει για τις εχθρικές τους διαμάχες στις οικονομικές εφημερίδες. Θεέ μου, Δομήνικε, παντρεύτηκαν 2 χρόνια αφότου χωρίσαμε. Ο Εδουάρδος πάντα ήθελε να με καταστρέψει επαγγελματικά. Τώρα έχει και προσωπικό κίνητρο. Πιστεύεις ότι είναι αυτός πίσω από αυτό? Δεν ξέρω. Αλλά αν η Κλάρα μίλησε στη Φωτεινή για την παλιά μας σχέση, ο Δομήνικος γύρισε να την αντιμετωπίσει. Λιδία, υπάρχουν πράγματα για μένα που δεν ξέρεις. Πράγματα που μπορεί να εμφανιστούν σε αυτή την έρευνα. Πριν προλάβει να ρωτήσει, χτύπησε το θυροτηλέφωνο. «Ναντ, κύριε Ρέιντ». Η φωνή του Ρικάρδου ακουγόταν τεταμένη. «Έχει κάποιος εδώ για να σας δει». «Λέει ότι είναι επίγον». «Ποιος είναι?» «Η Κλάρα Μενδώνη». Ο αέρας βγήκε από τους πνεύμονες της Λιδίας. Ο Δομήνικος έκλεισε τα μάτια του, καταριώντας σαφώς το χρονισμό. «Petit case, εσείς de zoom». «Πες της να ανέβει». «Δομήνικε, μπορώ να φύγω?» άρχισε η Λιδία. «Όχι», έπιασε το χέρι της. «Μένεις. Είμαστε ζευγάρι, θυμάσαι. Δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε». Αλλά όταν η Κλάρα μπήκε στο γραφείο 5 λεπτά αργότερα, η Λιδία κατάλαβε αμέσως γιατί ο Δομήνικος είχε ερωτευτεί μαζί της. Η γυναίκα ήταν εκθαμβωτική, ψηλή, κομψή, με τέλεια χτενισμένα ξανθά μαλλιά και ρούχα που φώναζαν φινέτσα. Τα μπλε της μάτια καρφώθηκαν αμέσως στη Λιδία με μια υπολογιστική ένταση. «Δομήνικε», η φωνή της ήταν απαλή, αλλά φορτωμένη με μια οικία οικειότητα που έκανε το στομάχι της Λιδίας να ανακατευτεί. «Και αυτή πρέπει να είναι η αραβωνιαστικιά σου». «Κλάρα», ο Δομήνικος μπήκε ελαφρά μπροστά από τη Λιδία. «Τι θέλεις?» «Να μιλήσω για αυτό που κάνεις». Η Κλάρα περπάτησε στο γραφείο σαν να της ανήκε. «Ο Εντουάρδος ανησυχεί για σένα. Ο Εντουάρδος ανησυχεί για μένα». Ο Δομήνικος γέλασε, αλλά δεν υπήρχε χιούμορ στον ήχο. «Τι ενδιαφέρον. Νομίζει ότι περνάς κάποιο είδος κρίσης. Πρώτα εξαφανίζεσαι για μέρες, μετά εμφανίζεσαι δημόσια με μια γυναίκα που κανείς δεν γνωρίζει». Ισχυριζόμενος ότι είστε αραβωνιασμένοι, η Κλάρα σταμάτησε μπροστά στη Λιδία. «Χωρίς προσβολή, αγάπη μου, αλλά δεν μοιάζεις ακριβώς με τον τύπο του Δομήνικου». «Και τι τύπος θα ήταν αυτός?» Η Λιδία βρήκε τη φωνή της, εκπλήσοντας τον εαυτό της με τη σταθερότητα. «Εκλεπτισμένη. Εκπαιδευμένη στο εξωτερικό. Με κατάλληλο κοινωνικό υπόβαθρο». Η Κλάρα χαμογέλασε, αλλά το χαμόγελο ήταν κοφτερό. «Κάποιον που να καταλαβαίνει τον κόσμο στον οποίο ζει. Κλάρα, αρκετά». Η φωνή του Δομήνικου ήταν επικίνδυνα χαμηλή. «Απλώς είμαι πρακτική. Ο Εδουάρδος μου είπε για την έρευνα της Φωτεινής οικονόμου. Φαίνεται ότι ανακάλυψε κάποιες ανακολουθίες στην ιστορία σας». Η Λιδία ένιωσε σαν να είχε δεχτεί γροθιά. «Ο Εδουάρδος χρηματοδοτεί την έρευνα. Ο Εδουάρδος προστατεύει τα συμφέροντα της εταιρείας», απάντησε ψυχρά η Κλάρα. «Αν ο Δομήνικος εκβιάζεται ή χειραγωγείται με κάποιο τρόπο». «Χειραγωγείται». Ο Δομήνικος έκανε ένα βήμα μπροστά και η Λιδία μπορούσε να δει τον θυμό να συσσωρεύεται στα μάτια του. «Από ποιον?» «Από κάποιον που ίσως έχει δει μια ευκαιρία». Η Κλάρα κοίταξε κατευθείαν τη Λιδία. Ένας πλούσιος και μοναχικός άντρας, γνωστός για τη μοναξιά του κατά τη διάρκεια των χριστουγεννιάτικων εορτών. Θα ήταν εύκολο για κάποιον απελπισμένο να εκμεταλλευτεί την κατάσταση. «Βγες έξω». Η φωνή του Δομήνικου ήταν καθαρός πάγος. «Τώρα, Δομήνικε, δεν μπορείς να μιλάς σοβαρά για αυτή τη φάρσα. Βγες έξω». Η κραυγή αντίχησε στο γραφείο. Η Κλάρα υποχώρησε, εμφανώς σοκαρισμένη. Σε όλα τα χρόνια που η Λιδία φανταζόταν ότι ήταν μαζί, πιθανότατα δεν είχε δει ποτέ τον Δομήνικο να χάνει τον έλεγχο έτσι. «Θα το μετανιώσεις», είπε η Κλάρα ανακτώντας την ψυχραιμία της. «Ο Εδουάρδος δεν θα σε αφήσει να καταστρέψεις τι έχεις χτίσει για μια οποιαδήποτε περιπέτεια». Βγήκε έξω, χτυπώντας την πόρτα.
Η σιωπή που ακολούθησε ήταν φορτωμένη με ένταση. «Λιδία», άρχισε ο Δομήνικος, «έχει δίκιο. Οι λέξεις βγήκαν πριν προλάβει η Λιδία να τις εμποδίσει. Σχετικά με το ότι δεν ανήκω στον κόσμο σου. Σχετικά με το ότι σε εκμεταλλεύομαι. Δεν το πιστεύεις αυτό? Δεν το πιστεύω». Η Λιδία γύρισε να τον αντιμετωπίσει. «Κοίτα με, Δομήνικε, κοίτα αυτό το μέρος. Έχεις περισσότερα χρήματα στη διακόσμηση του γραφείου από όσα κερδίζω σε 5 χρόνια. Και αυτό έχει σημασία. Έχει σημασία όταν η πρώην αραβωνιαστικιά σου μπορεί να καταστρέψει τη ζωή μου με ένα τηλεφώνημα». Δάκρυα έκαψαν τα μάτια της Λιδίας. «Έχει σημασία όταν δημοσιογράφοι ερευνούν τη σχέση μας και βρίσκουν τρύπες επειδή είναι ένα ψέμα». «Δεν είναι ψέμα». Ο Δομήνικος πλησίασε πιάνοντας τα χέρια της. «Όχι πια. Το ξέρεις αυτό». Η Λιδία τον κοίταξε στα μάτια και είδε την αλήθεια γυμνή και ομή. Είχαν ερωτευτεί. Αληθινά, βαθιά. Και αυτό έκανε τα πάντα απείρως πιο επικίνδυνα. «Τι θα κάνουν όταν μάθουν την αλήθεια?» ψιθύρισε. «Θα το αντιμετωπίσουμε μαζί?» «Πώς?» «Ο Εδουάρδος έχει τη δύναμη να σε καταστρέψει επαγγελματικά και η Φωτεινή μπορεί να με μετατρέψει σε ανέκδοτο της πόλης». Η Λιδία απομακρύνθηκε, αγκαλιάζοντας τον εαυτό της. «Δομήνικε, ίσως θα έπρεπε να σταματήσουμε αυτό. Πριν να είναι πολύ αργά». «Είναι πολύ αργά». Την τράβηξε πίσω, κρατώντας το πρόσωπό της ανάμεσα στα χέρια του. «Για μένα είναι ήδη πολύ αργά. Σ' αγαπώ, Λιδία». Οι λέξεις αιωρήθηκαν στον αέρα ανάμεσά τους, αλλάζοντας τα πάντα. Η Λιδία ένιωσε τον κόσμο να σταματά. «Δεν μπορείς, μπορώ και σ' αγαπώ». Ο Δομήνικος άγγιξε το μέτωπό της με το δικό του. «Αγαπώ το θάρρος σου, την τέχνη σου, τον τρόπο που φροντίζεις την οικογένειά σου. Αγαπώ πώς με κάνεις να νιώθω ζωντανός για πρώτη φορά εδώ και 15 χρόνια. Δομήνικε, και με αγαπάς κι εσύ. Το βλέπω στα μάτια σου. Δεν το αρνήθηκε γιατί δεν μπορούσε». Ήταν αλήθεια, τρομερό και εντελώς. Το τηλέφωνο του Δομήνικου χτύπησε, διακόπτοντας τη στιγμή. Κοίταξε την οθόνη και χλώμιασε. «Είναι ο δικηγόρος μου», απάντησε. Και η Λιδία είδε την έκφρασή του να αλλάζει από την ανησυχία στον τρόμο. «Καταλαβαίνω, ναι». «Όχι, μην κάνεις τίποτα ακόμα». Έκλεισε το τηλέφωνο κοιτάζοντας τη Λιδία με μια συντετριμμένη έκφραση. «Τι συνέβη?» «Η Φωτεινή Οικονόμου θα δημοσιεύσει την ιστορία αύριο. Παραμονή Χριστουγέννων». Ο Δομήνικος κάθισε βαριά στην καρέκλα. «Έχει φωτογραφίες, έγγραφα, καταθέσεις. Η έρευνα ανακάλυψε ότι η σχέση μας ξεκίνησε πριν από μόλις 1 εβδομάδα». Η Λιδία ένιωσε το έδαφος να εξαφανίζεται κάτω από τα πόδια της. «Τι σημαίνει αυτό?» «Σημαίνει ότι σε 24 ώρες ολόκληρη η Ελλάδα θα μάθει ότι ο αραβώνας μας είναι μία φάρσα». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Έξω η πόλη συνέχιζε την κανονική της ρουτίνα, αλλά στο γραφείο του Δομήνικου 2 καρδιές ράγιζαν ταυτόχρονα. Η μία για μια αληθινή αγάπη που γεννήθηκε από ψέματα, η άλλη για τη βεβαιότητα ότι αυτή η αγάπη θα μπορούσε να καταστρέψει τι απέμενε από τις ζωές τους. Το πρωινό της παραμονής των Χριστουγέννων ξημέρωσε γκρίζο, σαν να προαισθανόταν ο ίδιος ο ουρανός την καταιγίδα που ερχόταν. Η Λιδία ξύπνησε με το τηλέφωνο να χτυπά επίμονα. «Ακόμα μισοκοιμισμένη», απάντησε χωρίς να κοιτάξει την οθόνη. «Λιδία! Για όνομα του Θεού πες μου ότι αυτό το άρθρο είναι ψέμα». Η ιστερική φωνή της Μαρίνας την έκανε να ξυπνήσει εντελώς. «Τι άρθρο? Δεν είδες?» «Είναι σε όλες τις ιστοσελίδες, στις εφημερίδες. Το fake ειδήλιο του Μεγιστάνα. Πως μια άγνωστη καλλιτέχνης εξαπάτησε τον πιο περιζήτητο επιχειρηματία της χώρας». Το αίμα της Λιδίας πάγωσε. Με χέρια που έτρεμαν πήρε το λάπτοπ και άνοιξε την κύρια ιστοσελίδα ειδήσεων. Ο τίτλος ήταν εκεί με κεφαλαία γράμματα, συνοδευόμενος από φωτογραφίες της ίδιας και του Δομήνικου στο φιλανθρωπικό δείπνο. Αποκλειστική έρευνα αποκαλύπτει ότι ο ευνίδιος αραβώνας μεταξύ του διευθύνοντος συμβούλου Δομήνικου Ρέιντ και της καλλιτέχνη Λιδίας Σαντορίνη είναι μια περίτεχνη φάρσα. Πηγές κοντά επιβεβαιώνουν ότι οι δύο γνωρίστηκαν μόλις την περασμένη εβδομάδα, κατά τη διάρκεια μιας έκθεσης τέχνης όπου η Σαντορίνη εξέθετε τα έργα της. Το υποτιθέμενο ειδήλιο θα ήταν μια απεγνωσμένη προσπάθεια της νεαρής γυναίκας να κερδίσει κοινωνικό και οικονομικό στάτους, εκμεταλλευόμενη την γνωστή μοναξιά του Ρέιντ κατά τη διάρκεια των χριστουγεννιάτικων εορτών. Η Λιδία δεν μπορούσε να συνεχίσει να διαβάζει.
Τα χέρια της έτρεμαν τόσο πολύ που μετά βίας μπορούσε να κρατήσει το λάπτοπ. «Μαρίνα, μπορώ να εξηγήσω?» «Να εξηγήσεις?» «Λιδία, λένε ότι είσαι απατεώνας, ότι επινόησες έναν φανταστικό φίλο και μετά αποπλάνησες έναν δισεκατομμυριούχο για να χρηματοδοτήσει τη φάρσα». Η φωνή της Μαρίνας ήταν μεταξύ πανικού και αγανάκτησης. «Η μαμά έχει νευρικό κλονισμό. Ο μπαμπάς δεν θέλει καν να βγει από το σπίτι». Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε επίμονα. Η Λιδία σύρθηκε μέχρι το παράθυρο και είδε ένα πλήθος δημοσιογράφων στην πόρτα του κτηρίου, με κάμερες στραμμένες στο παράθυρό της. «Θεέ μου», ψιθύρισε. Το τηλέφωνο της άρχισε να χτυπά ξανά. Άγνωστοι αριθμοί, ο ένας μετά τον άλλο. Στο WhatsApp, μηνύματα οργής από μακρινούς συγγενείς, κακόβουλα σχόλια από γνωστούς, αιτήματα για συνεντεύξεις από δημοσιογράφους. Σε ένα από τα μηνύματα, μια φωτογραφία που έκανε το αίμα της να παγώσει, η μητέρα της να βγαίνει από το μάρκετ, περιτριγυρισμένη από δημοσιογράφους, με το πρόσωπο γεμάτο δάκρυα. Η Λιδία κάλεσε τον αριθμό του Δομήνικου με δάχτυλα που δεν σταματούσαν να τρέμουν. «Λιδία». Η φωνή του ακουγόταν κουρασμένη, ηττημένη. «Δομήνικε, είδα το άρθρο. Η οικογένειά μου...» «Ξέρω. Ο δικηγόρος μου προσπαθεί να περιορίσει τη ζημιά, αλλά...» Έκανε μια παύση. «Λιδία, πρέπει να σου πω κάτι. Ο Εδουάρδος δεν είναι μόνο πίσω από την έρευνα». «Τι εννοείς?» «Πρόσφερε μια πρόταση. Αν χωρίσω δημόσια μαζί σου και επιβεβαιώσω ότι ήταν μια φάρσα, ή αποσύρει τις πιο σοβαρές κατηγορίες». Η Λιδία ένιωσε σαν να είχε δεχτεί γροθιά στο στομάχι. «Τι κατηγορίες?» «Υπονοούν ότι μπορεί να με εκβίασες με κάποιο τρόπο, ότι ανακάλυψες κάτι για μένα και το χρησιμοποίησες για να αναγκάσεις τη σχέση». Η φωνή του Δομήνικου ήταν φορτωμένη με πικρία. «Αν δεν το κάνω, ο Εδουάρδος θα προχωρήσει την έρευνα περισσότερο. Θα καταστρέψει εντελώς τη φήμη σου και τη δική σου. Η δική μου έχει ήδη κλονιστεί. Οι μετοχές της εταιρείας έπεσαν 15% σήμερα το πρωί. Το συμβούλιο είναι σε έκτακτη συνεδρίαση». Η Λιδία έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας τον κόσμο να καταραίει γύρω της. «Τότε αυτό είναι. Τελείωσε». «Λιδία, όχι». Η φωνή της βγήκε πιο σταθερή από ό,τι περίμενε. «Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα άλλο. Καταλαβαίνω». «Δεν καταλαβαίνεις. Δεν θέλω να το κάνω αυτό, αλλά θα το κάνεις. Επειδή είναι το σωστό πράγμα που πρέπει να κάνεις». Δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό της. «Επειδή δεν θα έπρεπε ποτέ να είχα μπει στη ζωή σου». «Μην το λες αυτό». «Γιατί όχι. Είναι αλήθεια». Η Λιδία σηκώθηκε αρχίζοντας να περπατά πέρα δόθε. «Η Κλάρα είχε δίκιο. Δεν ανήκω στον κόσμο σου. Ποτέ δεν ανήκα. Και τώρα όλοι το ξέρουν». Μπορούσε να ακούσει τη βαριά του αναπνοή από την άλλη άκρη της γραμμής. «Λιδία, σ' αγαπώ». «Αυτό δεν αλλάζει». «Αλλάζει τα πάντα», η φωνή της έσπασε. «Επειδή η αγάπη δεν είναι αρκετή όταν καταστρέφει τα πάντα γύρω της». Το θυροτηλέφωνο του διαμερίσματος χτύπησε. Η φωνή του θυρωρού ακούστηκε τεταμένη. «Δεσποινής Λιδία, υπάρχει ένα τηλεοπτικό συνεργείο εδώ κάτω. Θέλουν μία δήλωση». Η Λιδία έκλεισε το θυροτηλέφωνο και κοίταξε ξανά έξω από το παράθυρο. Το πλήθος είχε μεγαλώσει. Μπορούσε να δει κάμερες από διαφορετικά κανάλια, δημοσιογράφους να μιλάνε ζωντανά, δείχνοντας το κτίριό της. «Δομήνικε, πρέπει να κλείσω». «Περίμενε». «Όχι». «Είναι καλύτερα έτσι». Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις. Σώσε την εταιρεία σου, τη φήμη σου. Εγώ θα βρω έναν τρόπο να βγω από αυτό». «Πώς?» «Δεν ξέρω. Αλλά θα βρω έναν τρόπο». Η Λιδία σκούπισε τα δάκρυα. «Και Δομήνικε, μην ξανακαλέσεις». «Παρακαλώ». Έκλεισε το τηλέφωνο πριν προλάβει να απαντήσει. Η υπόλοιπη μέρα ήταν ένας εφιάλτης σε αργή κίνηση. Η Λιδία χρειάστηκε να βγει από την έξοδο κινδύνου του κτηρίου για να ξεφύγει από τους δημοσιογράφους. Πήγε κατευθείαν στο σπίτι των γονιών της, όπου βρήκε την κυρία Σοφία να κλαίει και τον κύριο Αντώνη με μια έκφραση συντριβής που της έσπασε την καρδιά. «Κόρη μου», η κυρία Σοφία την αγκάλιασε κλαίγοντας, «πες μου ότι δεν είναι αλήθεια. Πες μου ότι αγαπιέστε πραγματικά». Η Λιδία δεν μπορούσε να απαντήσει. Πώς να εξηγήσει ότι ναι, αγαπιούνταν, αλλά αυτό απλώς έκανε τα πάντα χειρότερα. «Οι γειτόνισσες σχολιάζουν», είπε χαμηλόφωνα ο κύριος Αντώνης. «Λένε ότι εξαπάτησες έναν πλούσιο άντρα, ότι πάντα ήξεραν ότι ήσουν υπερβολικά φιλόδοξοι». Κάθε λέξη ήταν σαν μαχαιριά. Η Λιδία κάθισε στον καναπέ, νιώθοντας το βάρος όλων των συνεπειών των επιλογών της. «Μπαμπά, δεν ήθελα ποτέ να φτάσει σε αυτό το σημείο.
Τότε ήταν ψέμα τελικά. Η Μαρίνα έφτασε με τα μάτια κόκκινα. Ο αραβώνας ήταν ψεύτικος. Η Λιδία έσκυψε το κεφάλι. Ξεκίνησε ως ψέμα. Αλλά μετά... Μετά τι? Ερωτεύτηκες μαζί του αληθινά? Η Μαρίνα γέλασε πικρά. Λιδία, παρακολούθησες πολλές ρομαντικές ταινίες. Άντρες όπως ο Δομήνικος Ρέιντ δεν ερωτεύονται γυναίκες σαν εμάς. Είπε ότι με αγαπούσε. Φυσικά και είπε. Είσαι όμορφη, έξυπνη, διαφορετική από τις γυναίκες του κύκλου του. Πρέπει να ήταν μια ενδιαφέρουσα διασκέδαση. Τα λόγια της Μαρίνας αντίχησαν σαν μια ηχό των υποψιών που πάντα βασάνιζαν τη Λιδία. Ίσως τα πάντα να μην είχαν περάσει από ένα παιχνίδι για τον Δομήνικο. Μια ενδιαφέρουσα απόσπαση της προσοχής από τη ρουτίνα. Το τηλέφωνο της χτύπησε. Ήταν ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. «Λιδία, εδώ Κώστας, παραγωγός στην τηλεόραση Σκάμ. Θέλουμε να σου δώσουμε την ευκαιρία να πεις την εκδοχή σου για την ιστορία. Εκπομπή σήμερα στις 22.000. Είναι η ευκαιρία σου να υπερασπιστείς τον εαυτό σου». Η Λιδία κοίταξε την οικογένειά της γύρω. Όλοι απέφευγαν. Το βλέμμα της, ντροπιασμένη, πληγωμένη, σκέφτηκε το Δομήνικο πιθανώς σε συσκέψεις κρίσης, προσπαθώντας να σώσει την εταιρεία του. Σκέφτηκε όλους τους ανθρώπους που πίστεψαν σε αυτούς, που συγκινήθηκαν με την ιστορία αγάπης. Σκέφτηκε πως είχε καταστρέψει τα πάντα. Στις 18 σχίζε, ο Δομήνικος εμφανίστηκε στην τηλεόραση. Άψογος όπως πάντα, αλλά με μια έκφραση που η Λιδία δεν είχε ξαναδεί. Κρύα, απομακρυσμένη, σχεδόν σκληρή. «Είναι αλήθεια ότι η σχέση σας με τη Λιδία Σαντορίνη ήταν μια φάρσα?» ρώτησε η ρεπόρτερ. Ο Δομήνικος κοίταξε κατευθείαν στην κάμερα και η Λιδία είχε την αίσθηση ότι κοίταζε κατευθείαν αυτήν. «Ναι, μπορώ να επιβεβαιώσω ότι η σχέση μας δεν ήταν αληθινή. Ήταν ένα λάθος κρίσης από μέρους μου να εμπλακώ σε αυτή την κατάσταση». Κάθε λέξη ήταν σαν λεπίδα στην καρδιά της Λιδίας. «Εξαπατηθήκατε από αυτήν?» Μια παύση που φάνηκε να διαρκεί μια αιωνιότητα. «Πιστεύω ότι και οι δύο κάναμε λάθη. Αλλά αναλαμβάνω πλήρως την ευθύνη για τις επιλογές μου. Υπάρχουν σχέδια να μηνύσετε τη δεσποινή Σαντορίνη?» «Όχι, θεωρώ το θέμα λήξαν». Η συνέντευξη τελείωσε και μαζί της κάθε ίχνος ελπίδας που κρατούσε ακόμα η Λιδία. Ο Δομήνικος είχε κάνει την επιλογή του. Είχε σώσει την εταιρεία του, τη φήμη του, το μέλλον του. Και ήταν μόνη για άλλη μια φορά. Εκείνο το βράδυ, παραμονή Χριστουγέννων, η Λιδία κοίταξε έξω από το παράθυρο του παιδικού δωματίου και είδε τους γείτονες να στολίζουν τα σπίτια τους, τις οικογένειες να συγκεντρώνονται, τους ανθρώπους χαρούμενους να γιορτάζουν. Είχε καταστρέψει τα πάντα, τη φήμη της, αυτή της οικογένειάς της και χειρότερα, είχε καταστρέψει τη μόνη αληθινή αγάπη που είχε νιώσει ποτέ. Τα Χριστούγεννα είχαν φτάσει, αλλά γιατί Λιδία Σαντορίνη ήταν το τέλος των πάντων. 3 μέρες είχαν περάσει από τη συνέντευξη του Δομήνικου. 3 μέρες που η Λιδία δεν είχε βγει από το σπίτι, αγνόησε κλήσεις, αρνήθηκε συνεντεύξεις και παρακολούθησε τη ζωή της να διαλύεται σε πραγματικό χρόνο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σκληρά μιμίδια κυκλοφορούσαν με τη φωτογραφία της, κακόβουλα αστεία για καλλιτέχνες που ψάχνουν, για sugar daddy και σχόλια που κειμένονταν μεταξύ καθαρής μισογυνισμού και υποτιμητικού ήκτου. Η μητέρα της είχε σταματήσει να κλαίει, αλλά η βαριά σιωπή που είχε καταλάβει το σπίτι ήταν σχεδόν χειρότερη. Ο πατέρας της έβγαινε για δουλειά αποφεύγοντας το βλέμμα των γειτόνων. Η Μαρίνα μετά βίας της μιλούσε. Ήταν το πρωί της 27ης που τα πάντα άλλαξαν. Η Λιδία ήταν στην κουζίνα, ανακατεύοντας αφηρημένα μία κούπα κρύο καφέ όταν χτύπησε το κουδούνι. Η κυρία Σοφία άνοιξε την πόρτα και γύρισε με μια μπερδεμένη έκφραση. «Έχει μια κυρία εδώ. Λέει ότι είναι δικηγόρος και πρέπει να σου μιλήσει επειγόντως». «Δικηγόρος?» Η Λιδία συνοφριώθηκε. «Δεν προσέλαβα κανένα δικηγόρο». Η γυναίκα που μπήκε στο δωμάτιο ήταν κομψή, με σίλικας, με γκρίζα μαλλιά πιασμένα σε έναν άψογο κότσο και έξυπνα μάτια πίσω από γυαλιά με χρυσό σκελετό. «Δεσποινή Σαντορίνη, το όνομά μου είναι εδώ. Ελένη Καρβέλη. Είμαι δικηγόρος ειδικευμένη στη συκοφαντική δυσφήμιση και τα ψηφιακά εγκλήματα». Κάθισε χωρίς να την καλέσουν. «Και πιστεύω ότι μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν έχω χρήματα για να πληρώσω δικηγόρο. Δεν είμαι εδώ για την αμοιβή μου, ειδόφερα». Ελένη άνοιξε ένα κομψό φάκελο. «Είμαι εδώ γιατί κάποιος με πλησίασε ανησυχώντας για την κατάστασή σου.
Ποιος? Προτιμώ να μην αποκαλύψω προς το παρόν, αλλά μπορώ να πω ότι αυτό το άτομο μου παρήχε πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες σχετικά με την έρευνα που οδήγησε σε αυτή την έκθεση. Η Λιδία ένιωσε μια σπίθα περιέργειας για πρώτη φορά εδώ και μέρες. Τι είδους πληροφορίες? Το είδος που υποδηλώνει ότι ήσουν θύμα μιας καλά ενορχιστρωμένης συνωμοσίας. Η Δευτέραν. Ελένη έβαλε ένα φάκελο στο τραπέζι. Πείτε μου, δεσποινή Σαντορίνη, σε κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια αυτών των τελευταίων ημερών ο κύριος Λεσέο Εδουάρδος Μενδώνης επικοινώνησε μαζί σου? Ο Εδουάρδος Μενδώνης. Όχι, γιατί να επικοινωνήσει? Επειδή τηλεφώνησε σε 2 άλλα άτομα που εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία. Η Φωτεινή Οικονόμου έλαβε ένα σημαντικό ποσό για να κάνει αυτή την έρευνα. Και η Κλάρα Μενδώνη, είδωρε. Ελένη έκανε μια δραματική παύση. Η Κλάρα Μενδώνη είπε ψέματα για διάφορες λεπτομέρειες της προηγούμενης σχέσης με τον Δομήνικο Ρέιντ. Η καρδιά της Λιδίας χτύπησε δυνατά. Τι εννοείς? Ξέρεις ότι η Κλάρα τελείωσε τη σχέση με τον Δομήνικο 3 μήνες μετά τον θάνατο των γονιών του. Όχι 5 χρόνια αργότερα, όπως υπενήχθηκε. Τον άφησε όταν χρειαζόταν περισσότερο υποστήριξη. Η Λιδία κάθισε βαριά. Αυτό δεν μπορεί να είναι σωστό. Έχω έγγραφα. Παντρεύτηκε τον Εδουάρδο μόλις 6 μήνες μετά το χωρισμό με τον Δομήνικο. Ένας πολύ βολικός γάμος. Δεδομένου ότι ο Εδουάρδος πάντα είχε ενδιαφέρον να απορροφήσει τις εταιρείες του Δομήνικου. Αλλά γιατί να πει ψέματα γι' αυτό τώρα? Επειδή η αλήθεια δεν εξυπηρετούσε τα συμφέροντά τους. Η Δόφταρ Ελένη έγειρε προς τα εμπρός. Δεσποινή Σαντορίνη, αυτό που πρόκειται να σας πω μπορεί να σας σοκάρει. Ο Εδουάρδος Μενδώνης δεν θέλει απλώς να καταστρέψει τη φήμη του Δομήνικου. Θέλει να τον αναγκάσει να πουλήσει τις εταιρείες. Αυτό είναι τρέλα. Είναι ιδιοφυές στην πραγματικότητα. Κακόβουλο, αλλά ιδιοφυές. Η δικηγόρος άνοιξε έναν άλλο φάκελο. Ο Δομήνικος έχει μια ρήτρα στα εταιρικά του συμβόλαια που επιτρέπει στους μεγαλομετόχους να απαιτήσουν την αποχώρηση του εάν η προσωπική του φήμη θέσει σε κίνδυνο την εταιρεία με μη αναστρέψιμο τρόπο. Ο Εδουάρδος έχει αγοράσει αρκετές μετοχές τους τελευταίους μήνες για να ενεργοποιήσει αυτή τη ρήτρα. Η Λιδία ένιωθε σαν να βρισκόταν σε έναν εφιάλτη. Κι εγώ ήμουνα το τέλειο εργαλείο για αυτό. Όχι απλώς εργαλείο. Ήσουν το προγραμματισμένο θύμα. Είδατε. Ελένη έδειξε μια σειρά φωτογραφιών. Ο Εδουάρδος έβαλε να ερευνήσουν τον Δομήνικο εδώ και μήνες. Ήξερε για τη μοναξιά του κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων, για το πώς απέφευγε τις κοινωνικές εκδηλώσεις εκείνη την εποχή. Όταν ανακάλυψαν ότι θα παρευρισκόταν στη φιλανθρωπική εκδήλωση, κάποιος φρόντισε να είσαι εκεί. Αυτό είναι αδύνατο. Πλήρωσα για να συμμετάσχω στην έκθεση με χρήματα που εμφανίστηκαν μυστηριωδώς στο λογαριασμό σου 3 ημέρες πριν, σωστά. Μια πρόωρη πώληση σε έναν αγοραστή που δεν εμφανίστηκε ποτέ για να πάρει το έργο. Η Λιδία χλωμιάσε. Ήταν αλήθεια. Μια ανώνυμη μεταφορά που υπέθεσε ότι ήταν από έναν πελάτη που είχε δει τις φωτογραφίες της στο διαδίκτυο. Οργάνωσαν τη συνάντησή μας, ψιθύρισε. Περισσότερο από αυτό. Βασίστηκαν στην καλοσύνη του Δομήνικου. Ο Εδουάρδος γνωρίζει καλά τον πρώην αντίπαλο. Ήξερε ότι ο Δομήνικος δεν θα αντιστεκόταν να βοηθήσει κάποιον σε δυσκολία, ειδικά μια νεαρή γυναίκα που δέχεται πίεση από την οικογένειά της. Τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπο της Λιδίας. Τότε όλα ήταν ένα ψέμα. Ακόμα και όχι. Η σταθερή φωνή της δικηγόρου τη διέκοψε. Τα συναισθήματα και των δύο ήταν αληθινά. Αυτό δεν το είχαν σχεδιάσει. Και αυτός είναι ακριβώς ο λόγος για τον οποίο το σχέδιό τους λειτουργεί τόσο καλά. Επειδή ερωτευτήκατε πραγματικά, η Λιδία σηκώθηκε περπατώντας μέχρι το παράθυρο. Τότε αυτό που είπε ο Δομήνικος στη συνέντευξη ήταν για να σε προστατεύσει. Ο πελάτης μου είπε ότι ο Εδουάρδος απείλησε να σε μηνύσει για εκβιασμό εάν ο Δομήνικος δεν επιβεβαίωνε δημόσια ότι η σχέση ήταν ψεύτικη. Ο πελάτης σου. Η Λιδία γύρισε. Ποιος είναι ο πελάτης σου? Ειδώθε. Ελένη χαμογέλασε για πρώτη φορά. Ρικάρδο Σίλβα, προσωπικός βοηθός του κυρίου Ρέιντ εδώ και 12 χρόνια. Με πλησίασε γιατί δεν άντεχε να βλέπει το αφεντικό του να καταστρέφεται για να προστατεύσει τη γυναίκα που αγαπά. Ρικάρδος, μου είπε πώς άλλαξε ο Δομήνικος μετά τη γνωριμία σου.
Για πρώτη φορά εδώ και 15 χρόνια ο Ρικάρδος τον είδε να χαμογελάει αληθινά. Τον είδε να κάνει σχέδια για το μέλλον, να μιλάει για οικογένεια, για να ξαναχτίσει παραδόσεις που είχε χάσει. Η δικηγόρος σηκώθηκε. Ο Ρικάρδος είπε ότι τις τελευταίες 3 ημέρες ο Δομήνικος δεν κοιμάται, δεν τρώει. Καταστρέφεται από μέσα του. Η Λιδία ένιωσε την καρδιά της να ραγίζει και να ξανακολλάει ταυτόχρονα. Πού είναι τώρα? Ετοιμάζεται να υπογράψει τα έγγραφα που θα παραδώσουν τις εταιρείες του στον Εδουάρδο. Η συνάντηση είναι απόψε, σήμερα, στις 7, στο γραφείο της Reed Investments, η Δόχα. Ελένη έκλεισε το φάκελο. Δεσποινή Σαντορίνη, έχω αρκετά στοιχεία για να αποκαλύψω όλη αυτή τη συνωμοσία. Έγγραφα, ηχογραφήσεις, τραπεζικές μεταφορές. Μπορώ να καταστρέψω τον Εδουάρδο Μενδώνη και να καθαρίσω το όνομα και των δύο σας. Τότε γιατί δεν το κάνεις? Επειδή χρειάζομαι την άδειά σου. Και επειδή, δίστασε, χρειάζομαι να αποφασίσεις αν θέλεις να παλέψεις για αυτόν. Η Λιδία κοίταξε το φάκελο στο τραπέζι, μετά τη μητέρα της, που είχε ακούσει τα πάντα σιωπηλά. «Κόρη μου», είπε χαμηλόφωνα η κυρία Σοφία, «αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο?» «Αγαπώ, μαμά. Περισσότερο από όσο φανταζόμουν ότι ήταν δυνατόν. Τότε πάλεψε για αυτόν». Η Λιδία κοίταξε το ρολόι. Ήταν 4 το απόγευμα. «Δέρχα, Ελένη, αποδέχομαι τη βοήθειά σας. Αλλά έχω κάποιους όρους». «Ποιους?» «Θέλω να αντιμετωπίσω τον Εδουάρδο προσωπικά. Θέλω να ξέρει ότι ανακαλύψαμε το παιχνίδι του». Τα μάτια της Λιδίας έλαμψαν με μια αποφασιστικότητα που δεν ήξερε ότι διέθετε. «Και θέλω να το κάνω αυτό πριν ο Δομήνικος υπογράψει οτιδήποτε. Αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο. Ο Εδουάρδος είναι ένας ισχυρός άντρας και εγώ είμαι μια ερωτευμένη γυναίκα που χρησιμοποιήθηκε ως πιόνι στο παιχνίδι του». Η Λιδία ισιώσε. «Δικηγόρε, πόσοι άνθρωποι ξέρουν για αυτά τα στοιχεία?» «Προς το παρόν μόνο εγώ, εσύ και ο Ρικάρδος». «Τέλειο». Η Λιδία πήρε το κινητό της. «Έχω μια ιδέα, αλλά θα χρειαστεί θάρρος. Τι σκοπεύεις να κάνεις?» «Αυτό που θα έπρεπε να είχα κάνει από την αρχή». Η Λιδία άρχισε να καλεί έναν αριθμό που είχε μάθει να ιζούστ τις τελευταίες ημέρες για αυτόν της παραγωγής της τηλεοπτικής, εκπομπής που επέμενε να της πάρει συνέντευξη. «Θα πω την εκδοχή μου για την ιστορία, αλλά αυτή τη φορά με αποδείξεις». Ελένη χαμογέλασε. «Δεσποινή Σαντορίνη, νομίζω ότι εσείς και εγώ θα τα πάμε πολύ καλά». Ενώ η Λιδία μιλούσε με τον παραγωγό, διαπραγματευόμενη μια ζωντανή συνέντευξη για τις 7:30 το απόγευμα, ακριβώς την ώρα της συνάντησης του Δομήνικου, ένιωθε κάτι που δεν είχε νιώσει εδώ και μέρες, ελπίδα. Ο Εντουάρδος Μενδώνης είχε υποτιμήσει ένα θεμελιώδες πράγμα. Μία ερωτευμένη γυναίκα που αγωνίζεται για δικαιοσύνη ήταν μια δύναμη της φύσης. Και η Λιδία Σαντορίνη επρόκειτο να γίνει η καταιγίδα που θα κατέστρεφε όλα τα σχέδιά του. Αν στις 6:30 το απόγευμα, το γραφείο της Reed Investments ήταν σε νεκρική σιγή. Ο Δομήνικος παρατηρούσε τα χαρτιά στο τραπέζι σαν να ήταν μια θανατική καταδίκη. Σε 30 λεπτά, ο Εδουάρδος θα έφτανε με τους δικηγόρους του για να ολοκληρώσει τη μεταφορά των εταιριών που του είχε πάρει μια ολόκληρη ζωή για να χτίσει. Ο Ρικάρδος μπήκε διακριτικά βάζοντας μια κούπα καφέ δίπλα στα έγγραφα. «Κύριε, είστε σίγουρος ότι θέλετε να το κάνετε αυτό?» Ο Δομήνικος δεν σήκωσε τα μάτια. «Είναι ο μόνος τρόπος να την προστατεύσω. Και αν υπήρχε άλλος τρόπος?» «Δεν υπάρχει». Ο Δομήνικος κοίταξε τελικά τον βοηθό. «Ο Εδουάρδος έχει αρκετά στοιχεία για να καταστρέψει τη Λιδία εντελώς. Τουλάχιστον έτσι μπορεί να ξαναχτίσει τη ζωή της ειρηνικά». Ο Ρικάρδος δίστασε στην πόρτα. «Κύριε, μπορείτε να βάλετε την τηλεόραση στο κανάλι Α. Υπάρχει κάτι που πρέπει να δείτε. Ρικάρδος, παρακαλώ». «Είναι σημαντικό». Με έναν αναστεναγμό, ο Δομήνικος πήρε το τηλεχειριστήριο. Η οθόνη άναψε δείχνοντας το στούντιο της εκπομπής με την υψηλότερη τηλεθέαση στη χώρα. Η καρδιά του σταμάτησε όταν είδε τη Λιδία να κάθεται στην πολυθρόνα απέναντι από τον παρουσιαστή. «Είμαστε εδώ με τη Λιδία Σαντορίνη, τη νεαρή καλλιτέχνη που έχει βρεθεί στο επίκεντρο μιας από τις μεγαλύτερες διαμάχες των τελευταίων καιρών», έλεγε ο παρουσιαστής. «Λιδία, αυτή είναι η πρώτη σου δημόσια εμφάνιση από τότε που ξέσπασε το σκάνδαλο. Τι έχεις να πεις?» Η Λιδία ήταν διαφορετική.
Φορούσε ένα απλό αλλά κομψό κοστούμι. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα. Μια όρθια στάση που εξέπεμπε αποφασιστικότητα. Τα μάτια της, αυτά τα μάτια που αγαπούσε ο Δομήνικος, έλαμπαν με μια δύναμη που δεν είχε ξαναδεί. Έχω πολλά να πω, Ροβέρτο. Κυρίως για το πώς δύο άνθρωποι ερωτεύτηκαν αληθινά μέσα σε μια συνωμοσία για να τους καταστρέψουν. Συνωμοσία είναι μια ισχυρή λέξη και είναι ακριβώς η σωστή λέξη. Η Λιδία έγειρε προς τα εμπρός. Ροβέρτο, εγώ και ο Δομήνικος, Ρέιντ, ήμασταν θύματα μιας χειραγώγησης, προσεκτικά, ενορχιστρωμένης από τον Εδουάρδο, Μενδώνη και τη σύζυγό του. Κλάρα, στο γραφείο ο Δομήνικος σηκώθηκε απότομα. Τι κάνει? Στην οθόνη η Λιδία συνέχισε. Έχω εδώ έγγραφα που αποδεικνύουν ότι ο Εδουάρδος χρηματοδότησε την έρευνα της δημοσιογράφου Φωτεινής Οικονόμου, ότι χειραγώγησε τη συμμετοχή μου στην έκθεση τέχνης όπου γνώρισα τον Δομήνικο και ότι η Κλάρα είπε ψέματα για τους λόγους του τερματισμού της σχέσης με τον Δομήνικο πριν από 15 χρόνια. Ο παρουσιαστής φαινόταν σοκαρισμένος. Αυτές είναι πολύ σοβαρές κατηγορίες. Είναι γεγονότα. Μια νέα φωνή αντίχησε στο στούντιο. Η Δόρης Ελένη Καρβέλη μπήκε στη σκηνή με έναν φάκελο. Είμαι δικηγόρος της Δεσποινίδος Σαντορίνη και έχω εδώ τις αποδείξεις. Ο Δομήνικος άρπαξε το τηλέφωνο καλώντας τη Λιδία. Απευθείας στον τηλεφωνητή. Προσπάθησε ξανά. Τίποτα. Ρικάρδο, ετοιμάστε το αυτοκίνητο τώρα. Κύριε, η συνάντηση με τον Εδουάρδο. Να πάει στο διάολο ο Εδουάρδος. Αλλά πριν προλάβουν να φύγουν, οι πόρτες του ασανσέρ άνοιξαν. Ο Εδουάρδος Μενδώνης μπήκε συνοδευόμενος από 3 δικηγόρους και την Κλάρα, όλοι με εκφράσεις αυτοπεποίθησης, που άλλαξαν δραστικά όταν είδαν την τηλεόραση αναμένη. Δομήνικε, τι είναι αυτό? Ο Εδουάρδος έδειξε την οθόνη όπου η Δάρς Ελένη έδειχνε έγγραφα. Η αλήθεια, απάντησε ψυχρά ο Δομήνικος. Στην τηλεόραση η Λιδία κρατούσε ένα φύλλο χαρτί. Ροβέρτο, αυτή είναι μια απόδειξη τραπεζικής μεταφοράς. Ο Εδουάρδος Μενδώνης κατέθεσε 50.000 ευρώ στον λογαριασμό της δημοσιογράφου Φωτεινής Οικονόμου την ημέρα πριν από τη δημοσίευση του άρθρου. Αυτό είναι ψέμα, φώναξε η Κλάρα στην τηλεόραση. Κλάρα, ίσως θέλεις να δεις αυτό, η Δαδίτσα. Ελένη έδειξε ένα άλλο έγγραφο. Αυτή είναι η αληθινή συμφωνία χωρισμού μεταξύ εσάς και του Δομήνικου Ρέιντ. Χρονολογείται τον Μάρτιο του 2010, 3 μήνες μετά τον θάνατο των γονιών του, όχι 5 χρόνια αργότερα όπως δηλώσατε στον τύπο. Η σιωπή στο γραφείο ήταν εκκοφαντική. Ο Εδουάρδος είχε χλωμιάσει. Δομήνικες, άρχισε, δεν μπορείς να πιστέψεις. Για 15 χρόνια κατηγορούσα τον εαυτό μου για το χωρισμό μας. Τον διέκοψε ο Δομήνικος, κοιτάζοντας κατευθείαν την Κλάρα. Νόμιζα ότι σε είχα αποτύχει όταν χρειαζόσουν περισσότερο υποστήριξη. Απέτυχες, ξέσπασε η Κλάρα. Ήσουν κατεστραμμένος άχρηστος. Ο Εδουάρδος μου πρόσφερε σταθερότητα. Ο Εδουάρδος πρόσφερε μια ευκαιρία να καταστρέψει έναν αντίπαλο, διόρθωσε ο Δομήνικος. Και εσύ δέχτηκες. Στην τηλεόραση η Λιδία συνέχισε. Αλλά η μεγαλύτερη απόδειξη της αθωότητάς μας είναι ότι τα συναισθήματά μας ήταν αληθινά. Ναι, η σχέση μας ξεκίνησε ως φάρσα για να λύσω τα οικογενειακά μου προβλήματα. Αλλά η αγάπη που αναπτύχθηκε μεταξύ μας είναι το πιο αληθινό πράγμα που έχει συμβεί ποτέ στη ζωή μου. Η φωνή της έσπασε ελαφρώς. Ο Δομήνικος Ρέιντ είναι ο πιο έντιμος άνθρωπος που γνωρίζω. Καταστρέφεται για να με προστατεύσει. Πρόθυμος να χάσει τα πάντα που έχει χτίσει για να μπορώ να έχω ένα μέλλον. Αυτή δεν είναι η πράξη ενός άντρα που εξαπατήθηκε. Είναι η πράξη ενός άντρα που αγαπά αληθινά. Ο Δομήνικος ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια του. Και Εδουάρδε Μενδώνη, η Λιδία κοίταξε κατευθείαν στην κάμερα, αν παρακολουθείς, υπέθεσε σε ένα πράγμα. Μια ερωτευμένη γυναίκα μπορεί να μετακινήσει βουνά για να προστατεύσει αυτόν που αγαπά. Αυτό τελειώνει εδώ, είπε ο Εδουάρδος κατευθυνόμενος προς την πόρτα. Δεν τελειώνει, όχι. Η φωνή του Ρικάρδου τους εξέπληξε. Κρατούσε ένα τάμπλετ. Αυτή η συνέντευξη μεταδίδεται ζωντανά και στο YouTube. Έχει ήδη 2 εκατομμύρια προβολές. Ο Εδουάρδος προσπάθησε να βγει έξω, αλλά βρήκε 2 άνδρες με κοστούμια στο διάδρομο. Οικονομική αστυνομία. Ένας από αυτούς έδειξε την ταυτότητά του. Μέσα Μπέσελ. Εδουάρδε Μενδώνη,
Είστε υποσύλληψη για συνωμοσία, εκβιασμό και χειραγώγηση της χρηματοοικονομικής αγοράς. Επικράτησε χάος. Η Κλάρα ούρλιαζε. Οι δικηγόροι του Εδουάρδου μιλούσαν ταυτόχρονα, αλλά ο Δομήνικος είχε μάτια μόνο για την τηλεόραση, όπου η Λιδία τελείωνε τη δήλωσή της. «Δομήνικε, αν παρακολουθείς, σ' αγαπώ. Αγαπώ την καλοσύνη σου, τη δύναμή σου, τον τρόπο που με έκανες να πιστέψω ότι άξιζα να αγαπηθώ. Και αν με συγχωρέσεις που δεν πολέμησα πριν, υπόσχομαι ότι θα χτίσουμε τα πιο όμορφα Χριστούγεννα που έχουν υπάρξει ποτέ». Ο Δομήνικος έτρεχε ήδη προς το ασανσέρ. Το στούντιο της τηλεόρασης ήταν σε αναβρασμό όταν έφτασε ο Δομήνικος. Οι φρουροί ασφαλείας προσπάθησαν να τον εμποδίσουν, αλλά ο Ρικάρδος είχε τηλεφωνήσει εκ των προτέρων. Η Λιδία έβγαινε από τη σκηνή όταν τον είδε. Ανταλλάξανε ματιές για μια στιγμή που φάνηκε αιώνια. Τότε ο Δομήνικος διέσχισε το στούντιο με γρήγορο βήμα, πήρε τη Λιδία στην αγκαλιά του και τη φίλησε σαν να τελείωνε ο κόσμος. Όταν χωρίστηκαν, δάκρυα έτρεχαν στα πρόσωπα και των δύο. «Είσαι τρελή», ψιθύρισε. «Εντελώς τρελή. Τρελή για σένα», απάντησε. «Σ' αγαπώ, Λιδία Σαντορίνη. Και αυτή τη φορά είναι αληθινό, δημόσιο και για πάντα. Για πάντα είναι μια καλή αρχή». 2 χρόνια αργότερα, παραμονή Χριστουγέννων του 2027. Το σπίτι στην Εκάλη ήταν γεμάτο γέλια, μουσική και τη μυρωδιά των μελομακάρονων. Η Λιδία, τώρα Λιδία Ρέιντ, έβαζε τα τελευταία στολίδια στο δέντρο, ενώ παρατηρούσε τον Δομήνικο στο πάτωμα του σαλονιού να συναρμολογεί υπομονετικά ένα παζλ με τον Γαβριήλ, τώρα 6 ετών. «Θείε Δομήνικε, πότε θα κάνετε μωρό εσείς και η θεία Λιδία?» ρώτησε το αγόρι με τη συνηθισμένη του περιέργεια. Ο Δομήνικος χαμογέλασε κοιτάζοντας τη Λιδία. «Ίσως σύντομα, Γαβριήλ». Η Λιδία άγγιξε ενστικτωδώς την κοιλιά της, όπου μια μικρή ζωή άρχισε να μεγαλώνει. Ένα μυστικό που σκόπευε να αποκαλύψει στο Δομήνικο εκείνο το βράδυ των Χριστουγέννων. «Αγάπη μου», ο Δομήνικος σηκώθηκε. «Ευχαριστώ. Για τι πράγμα?» «Για που με δίδαξες ότι μερικές φορές τα καλύτερα πράγματα στη ζωή ξεκινούν με τα πιο απελπισμένα ψέματα». Την φίλησε απαλά. «Και που μου έδωσες τα Χριστούγεννα πίσω». Έξω, το τεχνητό χιόνι που είχαν σκορπίσει στον κήπο έλαμπε κάτω από τα χριστουγεννιάτικα φώτα. Η οικογένεια ήταν συγκεντρωμένη, ο Εδουάρδος εξέτειε ποινή σε καθεστώς απομόνωσης και η Κλάρα είχε μετακομίσει στο εξωτερικό. Αλλά μέσα στο σπίτι υπήρχε μόνο αγάπη, ελπίδα και η βεβαιότητα ότι μερικές χριστουγεννιάτικες ιστορίες συμβαίνουν πραγματικά, ειδικά όταν 2 άνθρωποι έχουν αρκετό θάρρος για να παλέψουν για αυτές. Η κυρία Σοφία μπήκε στο δωμάτιο κρατώντας έναν δίσκο με γλυκά. «Λιδία, αγάπη μου, βοήθησέ με στην κουζίνα. Και Δομήνικε, ο πεθερός σου θέλει να μιλήσει για τα σχέδια της καινούριας εταιρείας». Ο Δομήνικος φίλησε το μέτωπο της Λιδίας. Σε λίγο, όταν έμειναν μόνοι για μια στιγμή, η Λιδία κράτησε τα χέρια του. «Δομήνικε, έχω κάτι να σου πω». «Τι είναι?» Χαμογέλασε τα μάτια της να λάμπουν με αυτό το φως που είχε μάθει να αγαπά τόσο πολύ. «Το χριστουγεννιάτικο δώρο μας φέτος θα είναι διαφορετικό. Θα έχει το σωστό μέγεθος για να μπει στην κούνια». Ο Δομήνικος την κοίταξε για μια στιγμή, επεξεργαζόμενος τις λέξεις. Τότε το πρόσωπό του φωτίστηκε με ένα χαμόγελο που έμοιαζε ικανό να φωτίσει ολόκληρη την πόλη. «Σοβαρά?» «Σοβαρά!» Τη σήκωσε στην αγκαλιά του, στριφογυρίζοντας στο δωμάτιο ενώ εκείνη γελούσε. «Σ' αγαπώ, κυρία Ρέιντ. Σ' αγαπώ κι εγώ, κύριε Ρέιντ». Και εκείνη την παραμονή Χριστουγέννων, περιτριγυρισμένοι από την οικογένεια που είχαν επιλέξει και χτίσει μαζί, ο Δομήνικος και η Λιδία ήξεραν ότι είχαν βρει ακριβώς αυτό που πάντα έψαχναν. Ένα σπίτι όπου ανήκαν, μια αγάπη που άξιζε κάθε μάχη και τη βεβαιότητα. Ότι τα καλύτερα θαύματα μερικές φορές ξεκινούνε με το θάρρος να πεις ψέματα. Για αγάπη και τη δύναμη να παλέψεις για την αλήθεια.